Καλησπέρα σας, είμαι ο Κωνσταντίνος Παπαχρήστου και σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα Just ένα PSC Shooter live streaming. Ένα live streaming το οποίο θα είναι τουλάχιστον το τελευταίο, τουλάχιστον για τη Γερμανία, και θα δούμε στο μέλλον αν θα κάνουμε κάποιο live streaming. Σήμερα, όπως είναι γνωστό, το θέμα μας είναι τα απόνερα, το debriefing από αυτά που έγιναν στο Πανευρωπαϊκό, που ο οποίος πραγματοποιήθηκε την προηγούμενη εβδομάδα στην Κόρινθο, και έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε τρεις μεγάλους σκοπευτές της ελληνικής πρακτικής σκοποβολής, εκ των οποίων οι δύο ανέβηκαν και στο βάθρο. Κύριε, καλησπέρα σας. Μεγάλη τιμή για μένα και για το Just ένα PSC Shooter live streaming να έχουμε μαζί τρεις κορυφαίους σκοπευτές της ελληνικής πρακτικής σκοποβολής. Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, θα προσπαθήσουμε να συντονίσουμε σήμερα, μια και είμαστε 4 άτομα, και πιστεύω ότι θα το καταφέρουμε. Θα ξεκινήσω από τον Χρήστο, όχι λόγω ηλικίας. Χρήστο, πώς αισθάνθηκες στο βάθρο όταν άκουσες τον εθνικό ύμνο, ο οποίος πεάνιζε για σένα? Τι να σου πω, είναι πρωτόγνωρο το συναίσθημα. Εγώ δεν είμαι πολύ με τους εθνικούς ύμνους και τα λοιπά, αλλά εκεί πέρα από τα κόκαλα βγαλμένη συγκινήθηκα πραγματικά. Συγκινήθηκα. Αισθάνθηκα περήφανος, αισθάνθηκα είδα τον κόσμο κάτω να χαιρετάει, εξωματικούς να παράγουν προσοχή και χαιρετούρα. Όλα τα παιδιά από κάτω φωνάζαν, τα κρίζανε. Ήταν πολύ συγκινητικό. Δηλαδή, πραγματικά συγκινήθηκα. Αυτές είναι συγκινήσεις που... Τι να πω, πιστεύω είναι επανάληπτο το συναίσθημα. Να πω την αλήθεια ότι δεν περίμενα να σταθώ έτσι. Είμαι λίγο πιο ψυχρός εγώ, αλλά ήταν πολύ... σε πιάνει αυτό. Χρήστο, εύχομαι, μου επιτρέψεις να σου μιλάω στο ελληνικό. Ναι, στο ελληνικό θα μιλάς. Εύχομαι να ξαναζήσεις αυτές τις στιγμές, όχι μόνο σε πανευρωπαϊκό, αλλά και σε παγκόσμιο. Να πάω στον Άλεξ. Άλεξ, πόσο ήταν το ύψος, πόσο φτάσηκες σε αυτό το ύψος που βρέθηκε στο βάθρο? Καλά, δεν το συζητάμε. Να ανεβαίνεις στο βάθρο σε ένα ευρωπαϊκό πρωτάθλημα, δεν το συζητάμε. Είναι ένα συναίσθημα το οποίο εμείς το αναζητούμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή τώρα από το 2004 να ρίχνω σε πανευρωπαϊκά, Τσεχία, Γαλλία, Ουγγαρία, Σερβία, παντού έχουμε γυρίσει. Ήταν ένα συναίσθημα το οποίο ήταν πρωτόγνωρο για μας, το θέλαμε πάρα πολύ και πιστεύω ότι ανταμυφθήκαμε. Δηλαδή επιτέλους η Ελλάδα ανεβαίνει ψηλά. Είναι ένα πολύ μεγάλο γεγονός αυτό που συνέβη, γιατί εμείς ξέραμε ότι έχουμε δυνατότητες να ανταγωνιστούμε τους ξένους αθλητές, οπότε ήρθε και το αποτέλεσμα. Και μακάρι στο επόμενο πανευρωπαϊκό και στο επόμενο παγκόσμιο να φέρουμε κάτι καλύτερο. Αυτό πραγματικά το έχουμε, γιατί πλέον έχουμε δυνατότητες, έχουμε ο ανταγωνισμός στη χώρα μέσα έχει ανεβεί τόσο πολύ που πλέον έχουμε ανεβεί πολύ ψηλά και στο διεθνές επίπεδο. Αυτά θα τα συζητήσουμε και λεπτομέρειες συνεχεία. Γιάννη, εσύ συμμετείχες στο πανευρωπαϊκό. Πες μας πώς αισθάνθηκες που βρέθηκες σε ένα τέτοιο κορυφαίο event. Εγώ προσπαθώ ακόμα να φτιάξει φωνή μου από την παρέλαση το 1-2-3 Ελλάς, και όταν βγήκε ο Ρωμανός, η Αλεξίου, η Σύση και όλα τα παιδιά, Βογγινδρούκας, Κλάβης, από τον εθνικό ύμνο που μπορούσαμε να φωνάξουμε και να νιώσουμε τόσο περηφάνεια. Τόσο περήφανος είχα πάρα πολλά χρόνια να νιώσω και συμφωνώ με τον Άλεξ 100%. Η ελληνική σκοποβολή IPSC έχει ανέβει πάρα πολύ και πλέον είμαστε υπολογίσιμη δύναμη για όλους τους Ευρωπαίους. Ωραία. Να πω εγώ ότι ζηλεύω που δεν παρευρέθηκα στο πανευρωπαϊκό, αλλά επαγγελματικές υποχρεώσεις που κράτησα στην Γερμανία. Χρήστο, να ξεκινήσουμε τώρα στο zoom του σημερινού live stream, και πιστεύω ότι οι περισσότεροι σκοπευτές που παρακολουθούν αυτά θέλουν να ακούσουν. Ποιες ήταν οι εντυπώσεις σου από το πανευρωπαϊκό σε οργανωτικό επίπεδο?
και συνεχεία θα περάσουμε και στο αγωνιστικό. Από άποψη οργάνωσης, πώς σου φάνηκε? Ήταν εξαιρετικό, παίζαμε συνέχεια ξεκούραστη. Δηλαδή τελειώναμε σε 2,5 ώρες, έτρεχε ρολόι όλη η οργάνωση. Έχω πάει στη Σερβία, εγώ δεν έχω την πείρα του Άλεξ. Αυτό ήταν εξαιρετικό. Δεν είχαμε ουσιαστικά, δεν βρήκα κανένα μειονέκτημα από οργανωτική άποψη. Δεν βρήκα. Δηλαδή και σε όσα level 3 έχω πάει, level 4, ξέρω εγώ, δεν ήταν το καλύτερος αγώνας από άποψη οργάνωσης. Τα παιδιά είναι πιο έμπειρα, ξέρουν πιο πολλά από μένα. Στο κομμάτι της παρέλασης των απονομών, για σύγκριση. Στις απονομές ήταν οι πρώτες που πήγα. Τι να σου πω, κουράστηκα πάρα πολύ στις απονομές. Ας πούμε και στην παρέλαση δεν ήρθα γιατί ξεκίνησα να έρθω και έγινα πτώμα την πρώτη ώρα και γύρισα πίσω. Δηλαδή έκανα προπόνηση για το πανευρωπαϊκό ούτε για τις απονομές ούτε για την πορεία. Το πιο κουραστικό μέρος ήταν οι απονομές. Εντάξει, ήταν ευχαριστικό, ήταν πολλές ώρες, φορέσα τα πόδια μου σήκω κάτσε. Ωραία. Ειλικρινά, είμαι και 62 χρονών, έτσι, κουράστηκα πάρα πολύ στις απονομές. Γιάννη. Ευχαριστήθηκα. Στην ίδια ερώτηση, πώς σου φάνηκε και το πανευρωπαϊκό σε οργανωτικό επίπεδο? Και συνεχεία θα πάμε στον Άλεξ. Αυτό που μπορώ να πω με βεβαιότητα, γιατί και εγώ έχω συμμετάσχει σε πολλούς αγώνες, είναι ίσως το καλύτερο πανευρωπαϊκό που έχω λάβει μέρος. Δηλαδή με το που φτάνουμε στην Κόρινθο, δίνω το νούμερό μου, παίρνω την ταυτότητά μου, παίρνω τη ζώνη μου, παίρνω τα όπλα μου, περνάω μπροστά, σε 5 λεπτά έχω τελειώσει gun check και μυστήρες, έλεγχο πλεισμού, τα πάντα. Με βεβαιώνουν στο τάμπλετ, φωτογραφίζουν τα πράγματα πώς είμαι και είμαι ελεύθερος πλέον να πάω να παρακολουθήσω στάδιο. Παίρνουμε στην κανονική διάρκεια του αγώνα. 2 με 2,5 ώρες κάθε μέρα, μέχρι να ζεσταθούμε, μέχρι να το καταλάβουμε, είχαμε τελειώσει. Από θέμα κριτών, στο κάθε στάδιο είχε από 4 έως 8 κριτές. Δεν μας αφήσανε ούτε μία τάπα να βάλουμε, ούτε ένα μέταλλο να σηκώσουμε. Και γενικά, όπως είπε και ο Χρήστος, όλα έχουν κυλήσει ρολόι. Δεν υπήρχε πουθενά καθυστέρηση, δεν υπήρχε πουθενά πίεση, δεν υπήρχε πουθενά κάτι για να πεις ότι αυτό εδώ είναι λάθος και πρέπει να αλλάχτεί. Αυτό που μου έκανε τρομερή εντύπωση είναι ότι την Τετάρτη, νομίζω τα ξημερώματα, έχουν έρθει από το 112 μας έχουν έρθει μηνύματα να μην μεταφερθούμε, να μην βγαίνουμε από τα ξενοδοχεία μας, να μην βγαίνουμε έξω γιατί έρχεται σφοδρή καταιγίδα. Ξυπνάμε το πρωί, βλέπουμε φωτογραφίες, τα στάδια πλημμυρισμένα. Φτάνουμε στο πεδίο 7 η ώρα το πρωί, τα στάδια έχουν καθαρίσει, δεν υπάρχει νερό και όλος ο κόσμος παίζει τον αγώνα κανονικά σαν να μην έχει συμβεί τίποτα. Αυτό για μένα ήταν άθλος, ήταν ό,τι καλύτερο μπορούσε να συμβεί ποτέ. Δώσαμε εξετάσεις και περάσαμε 100%. Άλεξ. Άσχετα ότι έγινε στη χώρα μας, ήταν μακράν το καλύτερο πανευρωπαϊκό. Ανεβάσαμε πάρα πολύ τον πύχη, γιατί όπως είπα, ρίχνω πανευρωπαϊκά από το 4. Υπάρχουν και πιο παλιοί σκοπευτές από μένα, που ρίξαν και στη Γερμανία και στην Κρήτη το 98. Αλλά στα τόσα χρόνια που ρίχνω, ήταν ένα πανευρωπαϊκό το οποίο πραγματικά ανέβασε πολύ ψηλά τον πύχη. Από θέμα οργάνωσης, από θέμα σταδίων, τα στέγαστρα, τα παγκάκια, οι τουαλέτες, η ασφαλτόστρωση στον κεντρικό το δρόμο, τα πάντα ήταν τέλεια. Δεν το συζητάμε. Τελετή έναρξης, ωραία, λαμπερή. Ένα ψεγάδι, κάτι που θα μπορούσαμε να προσθέσουμε στο τέλος της, για να σημάνει την έναρξη, θα ήταν ένα ωραίο βεγγαλικό, θα μπορούσαμε να το κάνουμε, γιατί το συνηθίζαν παλιότερα να βάλουν κάνα κανονάκι να κάνει μπαμ και να σημάνει την έναρξη των αγώνων. Αλλά κατά τα άλλα όλα κύλησαν τέλεια. Ανέβασε πάρα πολύ τον πύχη και πιστεύω ότι τώρα θα τους έχει γίνει μάθημα στην IPC τουλάχιστον ότι τα πανευρωπαϊκά έτσι πρέπει να γίνονται. Και όχι σαν κάτι άλλο τα οποία δεν είχαμε ούτε καθίσματα να κάτσουμε ή που μας έφαγε η λάσπη
ή ένα σωρό πράγματα που τραβήξαμε σε άλλες φορές? Αξίζει τον κόπο να πούμε ότι τα στάδια που γίνανε τα shoot-off το Σάββατο το πρωί ήταν μέχρι και την Παρασκευή το απόγευμα οι αποθήκες των spare πραγμάτων που μπαίνανε στα στάδια. Δηλαδή τα εξτρά μέταλλα, εξτρά στόχοι, εξτρά πράγματα, ήταν όλα μέσα ένα βουνό. Το Σάββατο λοιπόν το πρωί εγώ πάω να δω τα shoot-off και αφηρημένος μπαίνω στο στάδιο της αποθήκης. Ήταν μια αποθήκη. Και βλέπω και έχουν στηθεί shoot-off. Εξέδρες, ήταν ένα τελείως διαφορετικό πράγμα. Και βλέπω τον Κελαϊδάκη. Του λέω, ρε Γιάννη, εδώ δεν ήταν εχθές η αποθήκη? Μου λέει, έχω κάνει τέλος πάντων τη διαδικασία μου, σε 20 λεπτά άδειασα το χώρο, μπήκαμε μέσα, μας έφαγε 2 ώρες, το στήσαμε, άλλαξε και ξεκινήσαν τα στάδια. Φανταστείτε δηλαδή σε τι επίπεδο είχε φτάσει η οργάνωση του Πανευρωπαϊκού από τη μεριά του ΟΑΣΚ, του Κελαϊδάκη και της ομάδας του των εθελοντών και όσοι άλλοι βοηθήσαν. Θα πούμε εδώ ότι σημαντικό ρόλο έχουν παίξει και οι κριτές μας. Θα τα πούμε γιατί οι κριτές... Θα τα πούμε συνεχεία αυτά. Ναι. Εγώ αυτό που θα κρατήσω είναι να πω από πλευράς μου όσο μετράει συγχαρητήρια στον Γιάννη τον Κελαϊδάκη και στην ομάδα του, στον Κωνσταντίνο του Στάδιο, τον αγαπημένο μου, στον Κώστα τον Ιωσήφιδη και όσους συμμετείχαν να πραγματοποιήσουν αυτό το πανευρωπαϊκό με τις απόψεις που τις ασπάζουμε πλήρως, και πιστεύω ότι η Ελλάδα έβαλε ένα γερό αποτύπωμα στη διοργάνωση των αγώνων. Χριστό, να ξεκινήσω πάλι την επόμενη ερώτηση. Ποιες είναι τώρα οι εντυπώσεις σου όσον αφορά το αγωνιστικό κομμάτι? Για μένα το μόνο μειονέκτημα σε όλο τον αγώνα ήταν το αγωνιστικό στήσιμο του σταδίων. Δηλαδή, τα στάδια δεν είχαν ισορροπία. Δεν είχαν όλες τις δεξιότητες στον ίδιο βαθμό. Για να μην βλόγουμε τα γένια μας συνέχεια. Δηλαδή, όλος ο αγώνας ήταν σταμάτα ξεκίνα, σταμάτα ξεκίνα, σταμάτα ξεκίνα. Γρήγορες βολές δεν είχε, ακόμα και στις κοντινές ήταν αργές οι βολές, σημαδεμένες. Αυτό το θεωρώ μειονέκτημα και εμπόδιζε πολλούς σκοπευτές να δείξουν λίγο, να βγάλουν καλύτερη βαθμολογία, να παίξουν λίγο καλύτερα. Αυτός που ήταν, τι να πω, δεν μπορώ να σας περιγράψω και αναστάδιο τι το ζόταν. Αυτό το μειονέκτημα, δηλαδή απολογικά στάδια, εντάξει, ήταν εξίσου για ίδιο, προχωρούσαν γρήγορα, ήταν εξίσου το ίδιο για όλους, αλλά δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι. Οπότε πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία στις τεχνικές που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Αυτό έχω να πω για τα στάδια, για το στήσιμο. Γιάννη. Για μένα το ουσιαστικό θέμα, τέλος πάντων, αν μπορούμε να το πούμε, ήταν ότι είχαν μια συγκεκριμένη εκκίνηση που αυτό καθιερώθηκε στα πανευρωπαϊκά από την IPSC για να είναι η εκκίνηση ίση για όλους, να ξεκινούν όλοι το ίδιο. Αυτό λοιπόν περιόριζε τη φαντασία του σκοπευτή, οπότε αν είχες λίγο εμπειρία ή αν έβλεπες λίγο και κάποιους ξένους σκοπευτές που έχουν μακράν εμπειρία, ήξερες πλέον ότι τα στάδια θα πεζόταν με αυτή τη συγκεκριμένη διαδικασία και αυτός που είχε τη δεξιότητα θα κέρδιζε. Είναι αυτό που λέμε ότι και πιο εύκολος που ήταν ο αγώνας ή ότι το σταμάτα ξεκίνα που λέει ο Χρήστος. Πάλι δεν είπα εύκολος, είπα απλοϊκός. Ναι, πάλι και εδώ η καλύτερη δηλαδή πάντα αυτοί που παίζουν, αυτοί που έχουν την εμπειρία, τη δεξιότητα, είναι πάντα που αυτοί κερδίζουν τον αγώνα, είτε είναι εύκολος είτε είναι δύσκολος. Σε γενικές γραμμές όμως θεωρώ ότι άρεσε σε όλους μας, ήταν ένας πάρα πολύ καλός, γρήγορος αγώνας και ξεκούραστος. Αλέξανδρε. Αυτό, ήταν ένας αγώνας για όλους. Ήταν ένας αγώνας για όλους. Ένας εύκολος αγώνας, σταμάτα ξεκίνα, ήταν ένας αγώνας ο οποίος απευθυνόταν σε όλους τους σκοπευτές. Τεχνικές, ας πούμε, τεχνικά στάδια δεν υπήρχαν, δηλαδή να έχεις επιλογή, ας πούμε, να παίξεις με α, β, γ τρόπο κτλ. Όλα παίζονταν με έναν τρόπο, δεν είχαν, ας πούμε, κάποια ιδιαίτερη δυσκολία. Οπότε αυτό βοήθησε κιόλας, σημαντικός παράγοντας, να κυλήσουν και όλα ομαλά. Εντάξει, όλα καλά πήγανε. Μια χαρά. Να πω κάτι ακόμα. Πόσο ρεαλιστικό είναι
να ξεκινάμε 20 στάδια προσοχή. Πόσο ρεαλιστικό είναι. Πόσο ρεαλιστικό είναι να κοιτάμε στο βάθος πεδίου. Γιατί υπήρχε θέση εκκίνησης στο στάδιο με το δυνατό χέρι. Δηλαδή, αφού από εκεί δεν ξεκινούσαμε. Δηλαδή, θεωρώ ορισμένα πράγματα έπρεπε να προσεχθούν περισσότερο. Ήταν πολύ απλοϊκά, δεν βοηθούσαν άλλους σκοπιστές. Ήταν αυτό που είπε και ο Γιάννης και τα λοιπά. Να έχουν όλοι μια θέση κίνηση και τα λοιπά. Δεν θα μπορούσαν να παίξουν όλα στάδια, αλλά να έχει τα μισά, ας πούμε, θέση κίνηση. Αλλά εντάξει, τώρα ήταν... Τα μισά, το 1/3 το καταλαβαίνω. Δεν είναι σωστό γιατί. Ας πούμε, γιατί να ξεκινάω εγώ που είμαι καλός στο τράβηγμα και να κάνω 5 μέτρα που είμαι αργός στο περπάτημα για να ρίξω και μετά πάω άλλα 10 για να ξαναρίξω. Θα μπορούσα να μην έχω στόχους σε όλη τη διαδρομή. Δηλαδή αυτό λέω δεν έχει ισορροπία. Αυτό θα μπορούσε να τα μοιράσει τα μισά και τα μισά. Με τα ίδια στάδια θα μπορούσε λίγο να το διαφοροποιούσαν, θα παίζανε πολύ καλύτερα. Τα ίδια στάδια, αυτό το έχουν. Φανταστείτε όμως ότι μέχρι και το κεφάλι μας ή το χέρι μας ή οτιδήποτε και να ήσουν λίγο έξω από τη συγκεκριμένη θέση εκκίνησης, ο κριτής δεν σε ξεκινούσε. Σου έλεγε, που ήταν όλοι μέσα στα στάδια, σου έλεγε πάρε την ορθή θέση. Γιατί είναι ρεαλιστικό αυτό, ρε Γιάννη? Γιατί αυτό είναι αντικειμενικό στην αηποίηση? Το ότι δεν είναι ρεαλιστικό μπορεί να μην είναι. Ήταν όμως ίδιο και ίσο για όλους τους σκοπευτές. Οπότε εκεί είναι πλέον δεν μπορείς να πείσεις. Τι να του πεις? Ότι ναι, δεν είναι ρεαλιστικό, αλλά είναι εξίσου το ίδιο για όλους τους σκοπευτές. Είτε είναι αρσενικός, είτε είναι θηλυκός, είτε είναι έμπειρος, είτε είναι άπειρος. Έτσι ξεκινάς, παίξε το στάδιο. Η μεγαλύτερη αδικία είναι να βάζεις ανώμια πράγματα ισότητα, έτσι. Ναι. Θα μπορούσα αυτό, να κάνω ένα διαμοιρασμό στα μισά στάδια αλλιώς. Εντάξει. Και ακούστε, η προσωπική μου άποψη είναι ότι και αυτούς όλους να ρωτήσεις, 100 σκοπευτές, 1000 σκοπευτές να ρωτήσεις, ο καθένας θα σου πει την προσωπική του άποψη ότι εγώ θα ήθελα να έχει και αυτό, εγώ θα ήθελα να έχει και αυτό. Αυτό που κρατάω εγώ είναι αυτό που είπαμε και οι τρεις. Ήταν ένας όμορφος, γρήγορος, διασκεδαστικός αγώνας και ήλπιζα να είμαι 40 χρονών, 35 χρονών, να μπορώ να τρέχω, να σταματάω για να μπορώ να παίξω τον αγώνα αυτόν όπως παίξανε και όλοι οι υπόλοιποι. Ήταν όμως ξεκούραστος, ήταν ευχάριστος, με χαρά θα ξαναέπαιζα ένα τέτοιο αγώνα και μακάρι όλοι οι πανευρωπαϊκοί να είναι σαν αυτόν. Ωραία, είναι γόνιμος ο διάλογος από ό,τι βλέπω. Να περάσουμε στο επόμενο κομμάτι που ξεκινήσαμε λίγο πιο πριν. Θα ξεκινήσουμε πάλι από τον Χρήστο. Όπως καταλαβαίνετε, κάνουμε ένα rotation σε ό,τι αφορά τους κριτές. Το επίπεδο των κριτών και ποια ήταν και η απόδοση των Ελλήνων κριτών στο πανευρωπαϊκό. Χρήστο. Δεν έχω καν παράπονο από τους κριτές. Ήταν σοβαροί, σωστοί. Παρατράγοντα δεν είδα. Άκουσα παράπονα από πολλούς Έλληνες για το πώς φερθήκαν γενικά στην οργάνωση, δηλαδή ταλαιπωρηθήκαν πάρα πολύ. Αλλά τουλάχιστον ευτυχώς αυτό δεν βγήκε τουλάχιστον πολύ, δεν το είδα στον αγώνα. Εντάξει, πάντα θα υπάρχουν παράπονα. Μην αρχίσω και γκρινιάζω, καλό στην κρίνια. Me too. Εγώ έχω πει πολλές φορές ότι το σώμα των Ελλήνων κριτών είναι πάρα πολύ καλό, ειδικά αν σοβαρευτεί. Είχαμε λοιπόν 4 πάρα πολύ καλούς CRO area, οι οποίοι ήταν μόνιμα πάνω από τους κριτές, πολλούς αηρώα και 2 αγωνάρχες. Μοιραία λοιπόν όλη αυτή η διαδικασία, όλοι οι δικοί μας κριτές, οι Έλληνες, ήταν πλέον μέσα σε ένα πλαίσιο το οποίο απλά εφαρμόζανε αυτό που είχαν εκπαιδευτεί. Σε πολλά στάδια δε που οι κριτές μας είχαν την υλοποίηση του σταδίου και απλά οι ΑΕΡΟΑ είχαν την εποπτεία, θεωρώ ότι τα πράγματα ήταν ακόμα καλύτερα. Δηλαδή είχαμε στάδιο ας πούμε που παίζαμε και με το που περνούσε ο σκοπευτής πήγαινε από πίσω Έλληνας κριτής και έστρωνε ξανά το τερέν μέσα στα στάδια. Και δεν έγινε σε ένα μόνο, έγινε σε πάρα πολλά στάδια. Παντού υπήρχαν τζουγκράνες ή διάφορα με ξύλα είχαν φτιάξει κάποια σαν τσάπες, οι οποίες στρώνανε ξανά τα στάδια, βάφανε τα μέταλλα και έτσι πάντα το στάδιο ήταν έτοιμο και ίδιο και για τον επόμενο σκοπευτή. Σαφώς και υπήρχαν και κάποια στάδια που ήταν πιο δύσκολα και οι κριτές είχαν δώσει περισσότερη έμφαση στο να υλοποιηθεί και να παιχτεί σωστά το στάδιο από το να στρώσει κάτω
την άσφαλτο, αλλά εντάξει, όλο αυτό είναι μια χαρά. Εγώ θεωρώ ότι οι Έλληνες κριτές αποδώσανε το μέγιστο και σε συνεργασία με τους ΑΙΡΟΑ θα τους βάλω εξίσου καλούς. Με άριστα το 10 θα τους βάλω 10. Δουλέψανε πολλές ώρες, μας βγάλαν ασπροπρόσωπους. Άλεξ. Πολύ καλή συνεργασία. Αυτό που είπε ο Γιάννης, οι Έλληνες κριτές με τους ξένους κριτές του ΑΕΡΟΑ. Χημεία είχανε, δεν έβλεπες καμιά, ας πούμε, ο ένας να αμφιβάλλει τον άλλον κτλ. Δούλεψαν πάρα πολύ και από όσο ξέρω κάποιοι κριτές Έλληνες δεν πήραν καν ρεπό, που συνηθίζεται σε στα πανευρωπαϊκά να έχουν μία μέρα τουλάχιστον ρεπό να έχουν, που δουλέψαν πάρα πολύ. Και αυτό φάνηκε που ρολάρισε όλος ο αγώνας εξίσου το ίδιο για όλους. Οπότε ήταν, ας πούμε, ένα πολύ μεγάλο προσόν και αυτό στον αγώνα, στο πανευρωπαϊκό. Πολύ ωραία. Αυτό που θέλω να προσθέσω είναι ότι όσοι σκοπευτές παύλα αθλητές μας παρακολουθούν μπορούν να στείλουν τις ερωτήσεις τους, να τους μεταφέρουν στους κυρίους προκειμένου να κάνουμε το live stream πιο διαδραστικό. Χρήστο, ξεκινώντας πάλι από σένα, ποιες ήταν οι προσδοκίες σου σε προσωπικό επίπεδο πριν το πανευρωπαϊκό? Δηλαδή πριν ξεκινήσεις, τι προσδοκίες είχες? Μια απλή συμμετοχή, μια πεντάδα, μια δεκάδα? Και by the way, είναι πολύ ωραίο το φώτο που έχεις πίσω. Ναι. Εγώ έπιασα το 25% το στόχο μου, το 25%. Πιστεύω και αυτό γιατί 3 μέρες δεν έπαιζα καλά. Την τελευταία μέρα σοβάρεψα λίγο και πήρα την πρωτιά. Πιστεύω ότι δεν είμαι μετριόφρονο. Πιστεύω ότι όλοι οι σκοπευτές στην ηλικία μου στην Ευρώπη, από αυτά που έβλεπα, παρακολουθούσα, παλευόντουσαν. Οπότε ο στόχος ήταν να πάρω να είμαι πρώτος ευρωπαίος σκοπευτής άνω των 60. Ο στόχος μου ήταν να πιάσω και τον Γκαρσία. Ήταν δύσκολο αυτό, αλλά αυτός ήταν ο στόχος. Και ο άλλος στόχος ήταν να πιάσω το 80%. Δεν το έπιασα. Οπότε, εντάξει, είμαι ικανοποιημένος. Αυτό είμαι, αυτό που κάνω. Θα μπορούσα να είμαι και χειρότερα. Μπορούσα να παίξω και χειρότερα που λέμε. Εντάξει. Αυτή ήταν η στόχη. Έκανα προπόνηση, δεν μπορώ να πω. Δηλαδή πήγα σε πάρα πολλά level 3 για εμπειρία. Επειδή προπόνηση εδώ που τα λέμε, μόνο τον Αύγουστο μπορούσα να κάνω έτσι προπόνηση για μένα. Τώρα που ρίχνω διάμεσα στο σκοπευτήριο που έχουμε τους υπόλοιπους σκοπευτές, απλώς κάνουμε μπαμ. Έριξα 8.000 τον Αύγουστο. Το ευχαριστήθηκα, βελτίωσα ορισμένες ατέλειες που είχα και πιστεύω ότι μπορούσαμε και καλύτερα, μπορούσαμε και χειρότερα. Τι να πω, γενικά το να μην μιλήσω μόνο για μένα όμως άμα είναι, εγώ βλέπω ότι όλη η εθνική ομάδα, όλα τα παιδιά, δηλαδή στάνταρ, έχουμε 2 παιδιά ξενοδοτή μέσα στην 20. Δεν μπορούσα να το φανταστώ. Συγχαρητήρια στον Άλεξ, τον Ντουιντζίδη, συγχαρητήρια στον κύριο Μουγγιδρούκα, στον Παπαφοράτο. Δηλαδή, δεν πίστευα στα αποτελέσματα. Δεν πίστευα. Ήταν φοβερή. Ο Πουλακίδας, ο Βουατός, τα κακόνα μου. Ξεχνάω και πολύ κόσμο δηλαδή. Ξεχνάω πάρα πολύ κόσμο. Εγώ εντυπωσιάστηκα από το Έλληνων αθλητών, ας πούμε. Εντυπωσιάστηκα. Δεν είμαι δηλαδή μόνο εγώ, ας πούμε, που είμαι πάνω από 62 και το παλεύουμε. Πιστεύω ότι βλέπω ότι μια μεγάλη άνοδο στην σκοποβολή στην Ελλάδα, στους σκοπευτές μας δηλαδή. Αυτό θα ήθελα να μου επιτρέπετε να το συζητήσω σε ξεχωριστό κομμάτι, διότι πιστεύω ότι θα το πούμε. Γιάννη, εσύ ποιες ήταν οι προσδοκίες σου για το πανευρωπαϊκό και αν είσαι ικανοποιημένος από την απόδοσή σου? Αυτό το 80% μας τυχιώνει. Ήταν, ας πούμε, το όριο που θέλαμε όλοι οι καλοί αθλητές να το περάσουν. Φέτος ο αγώνας είχε ένα, ας το πούμε, μειονέκτημα. Έλειπε ο Μπαλεστέρος από τον αγώνα. Αλλά είχαμε κάποιους άλλους οι οποίοι είναι εξίσου καλοί. Εγώ λοιπόν ήθελα να φτάσω στο 80% ή δυνατόν και να το περάσω και να τερματίσω πρώτος Έλληνας. Αλλά μπροστά από μένα τερματίσανε τα 3 νέα παιδιά της Open. Και οι 3, και ο Σπάτουλας, και ο Σαντορινέος, και ο Παπακώστας, φτάσανε και περάσανε το όριο του 80%. Εγώ έμεινα στο 76-77
και δεν κατάφερα, ας πούμε, όλο αυτό που θα ήθελα να έχω κάνει, να τερματίσω πρώτος Έλληνας, στην Open εννοώ, και να περάσω το 80%. Αυτό όμως τι κάνει? Από τη μια με λυπεί το γεγονός και από την άλλη με πεισμώνει ότι θα προσπαθήσω κι άλλο και στο επόμενο θα είμαι ακόμα καλύτερος. Και ευελπιστώ, αν μας έχει ο Θεός καλά, στο επόμενο που θα έχω μπει κι εγώ στα Super Senior, όλο και κάποιον θα βρω Ευρωπαίο να μπορέσω να τον περάσω, να τον κλαδέψω, να πάρω ένα μετάλλιο. Άλεξ, έχεις εναντικές προσδοκίες πριν το πανευρωπαϊκό και το αποτέλεσμα? Κοίταξε, σαν όσες συμμετοχές έχω πάει σε πανευρωπαϊκά, εντάξει, πάντα ήμουνα πρώτος Έλληνας στην κατηγορία που ήμουνα. Η καλύτερη θέση που είχα ήταν στην production σε πανευρωπαϊκό στην Ουγγαρία, ήμουνα 26ος, 28ος, δεν θυμάμαι. Ήθελα να χτυπήσω, να μπούμε στην 20. Αυτός ήταν ο στόχος μας. Το καταφέραμε. Πρώτα ήρθε ο Κουιμτζίδης, ήρθε 17ος, 14ος στην Ευρώπη και 16ος εγώ στην Ευρώπη, γιατί πρέπει να κάνουμε και τους εκτός Ευρώπης σκοπευτές. Νούμερα τα οποία δεν τα έχουμε ξαναδεί. Να είμαστε ειλικρινείς. Δεν τα έχουμε ξαναδεί αυτά τα νούμερα. Και εμάς προσωπικά μας έχει πεισμώσει να πάμε κάπως καλύτερα στο επόμενο. Πραγματικά μας έχει πεισμώσει. Είναι μια καλή ευκαιρία, θα την εκμεταλλευτούμε. Από προετοιμασία, ό,τι καλύτερο μπορούσα να κάνω το έκανα, γιατί είχαμε πολλές δυσκολίες. Είχα και ένα τραυματισμό εγώ στον αγώνα της Βουλγαρίας τον Ιούλιο, που με πήγε πίσω. Είχα σκοπό να κάνω δύο καλές προπονήσεις τον Ιούλιο, να μαζευτούμε εδώ πέρα τα παιδιά της Βορείου Ελλάδος, να κάνουμε κάποια προπονήσεις στο σκοπευτήριο στην Καβάλα. Δεν τα κατάφερα. Τον Αύγουστο μια από τα ίδια, γιατί με τις φωτιές, πυρκαγιές και αυτά και με τα απαγορευτικά δεν μπορέσαμε να καταφέρουμε κάτι. Οπότε, ό,τι μπόρεσα να μαζέψω εγώ ήταν τελευταίες 3 εβδομάδες πριν τον αγώνα. 2,5. Όπως όλοι. Βέβαια, στερηθήκαμε, δεν το συζητάμε. Στερηθήκαμε οικογένειες, δουλειά, τα πάντα, για να μπορέσουμε να πετύχουμε ό,τι καλύτερο μπορούσαμε. Και ανταμειφθήκαμε. Πάλι καλά. Άμα δεν είχαμε αυτό το αποτέλεσμα, θα ήμασταν. Τα κλαίγαμε τώρα, μαύρο δάκρυ. Δεν νομίζω. Όλα επιτυχάνονται με αφοσίωση και επιμονή. Άρα λοιπόν είμαστε. Τώρα θα βάλω τα κτάματα. Άρα λοιπόν είμαστε ικανοποιημένοι από την εθνική συμμετοχή, από τους Έλληνες σκοπευτές. Αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω τώρα, ξεκινώντας πάλι από τον Χρήστο. Ποια βήματα πρέπει να κάνουμε τόσο σε οργανωτικό επίπεδο, ομοσπονδία, όσο και σε επίπεδο συλλόγων, προκειμένου να κλείσουμε αυτό το χάσμα το οποίο υπάρχει μεταξύ Ελλήνων και ξένων σκοπευτών σε όλα τα επίπεδα, προκειμένου να γίνουμε περισσότερο ανταγωνιστικοί. Διότι εάν με αυτές τις συνθήκες πλασαζόμαστε στις θέσεις τις οποίες κερδίσαμε, με τις συνθήκες των ξένων πιστεύω ότι θα ήμασταν πολύ καλύτερα. Χρήστο. Βήματα. Αν κρίνω από το δικό μας το σύλλογο, εμείς ουσιαστικά ξεκινήσαμε. Εγώ πήγα σκοποβολή το 11. Η μεγάλα, ήμασταν 10 άτομα, 20 άτομα, όπως είμαστε ουσιαστικά που ρίχναμε. Η μεγάλη άνοδος στο δικό μας το σύλλογο, που πιστεύω αυτή τη στιγμή και από τα αποτελέσματα, δηλαδή είναι πιο δυνατό στην Ευρώπη από σκοπευτική, από την Ευρώπη, δηλαδή στην Ελλάδα από αθλητική παρουσία, είναι τα σκοπευτήρια. Δηλαδή ανεβήκαμε από το σκοπευτήριο. Με το που κάναμε το σκοπευτήριο, έχουμε πάρα πολλούς σκοπευτές, δείχνουμε. Οπότε το πρώτο μέλημα είναι κύριο να ανοίξουμε όσα μπορούν περισσότερα σκοπευτήρια ή και να στηρίξουμε αυτά που έχουμε. Θα γκρινιάξω πάλι, εγώ δεν είδα καμία στήριξη από καμία ομοσπονδία, πουθενά. Δεν είδα καμία. Εμένα, όλοι ξέραν ότι εγώ θα διεκδικούσα μετάλλιο, δεν με βάλα στην εθνική. Εγώ ήξερα ότι και Αλεξίου θα διεκδικήσει μετάλλιο. Δεν με βάλα στην εθνική. Δεν ακολούθησα το πρωτάθλημα. Δεν είχα και όπλο για να ακολουθήσω το πρωτάθλημα. Εγώ δεν είχα. Ήθελα να παίξω όπληξη και έπαιζα open, γιατί δεν είχα κλείστο. Πάντως, για να μην σταματήσουμε την κρίνια, πιστεύω ότι να δώσουμε βάση, να στηρίξουμε συλλόγους, σκοπευτήρια που έχουν, συλλόγους που έχουν σκοπευτήρια, να τα βοηθήσουμε,
ώστε να μπορέσουν να το μεταφέρουν αυτό στον κόσμο τους. Χρειάζεται να ξανοιχθούν περισσότερο στον κόσμο, ώστε από την ποσότητα θα βγάλουμε και την ποιότητα. Εμείς τουλάχιστον αυτό κάναμε. Από εκεί και πέρα, φυσικά, η γνώση πρέπει να μοιράζεται. Δηλαδή, έχουμε πλέον τη τεχνογνωσία να δείξουν στους σκοπευτές μας πώς να ρίχνουν, πώς να κάνουν, πώς να παίρνουν τα ελληνικά πρωταθλήματα. Το έχουμε αυτό. Τώρα, αν μπορέσουμε να φέρουμε και ξένους οι Έλληνες που να μπορούσαν να μας δείξουν κάτι παραπάνω, θα είναι καλό. Αλλά πιστεύω ότι η καθημερινή δουλειά στο σκοπευτήριο είναι αυτή που ανεβάζει το άθλημα. Οπότε πρέπει να στηρίξουν περισσότερο η πολιτεία, η Ομοσπονδία πρέπει να στηρίξει τα σκοπευτήρια. Περισσότερο. Εγώ, αν μιλήσω θα πω πολύ χειρότερα πράγματα, δεν θέλω. Εγώ δεν βλέπω... Πες τα για να ακούσουμε και εμείς. Μα δεν γίνεται. Μια ζωή εγώ θα γρινιάζω, θα γίνομαι κακός της υπόθεσης και δεν υπάρχει λόγος. Ποιος ευχαριστήθηκε, ποιος είδε μια βοήθεια. Δεν θα πάει στα πρωτεία από μένα. Ωραία. Ποιος είδε μια βοήθεια σήμερα της Ομοσπονδίας. Βάλτο σε οποιοδήποτε επίπεδο. Τι να πούμε τώρα. Όσοι ζούμε στην ελληνική πραγματικότητα ξέρουμε και βλέπουμε ότι πρέπει να φτάσει σε ένα επίπεδο κορακάκης για να πάρεις 15.000 σφαίρες να παίξεις τον αγώνα. Όλοι οι υπόλοιποι, είτε είσαι πρωταθλητής είτε είσαι ο τελευταίος της σειράς, αν θα φέρεις ένα μετάλλιο θα γράψουν μπράβο Ελλαδάρα μας, είμαστε μια χαρά, αλλά κανένας δεν ενδιαφέρεται πραγματικά να βοηθήσει να στηρίξει 2, 3, 5 νέους σοβαρούς αθλητές, οι οποίοι ματώνουν μέσα στα παιδεία για να φτάσουν κάπου. Είτε είναι junior, είτε είναι απλή κατηγορία, είτε είναι senior, είτε είναι super senior. Ό,τι και να πεις πάντα θα υπάρχει το μα και ό,τι κάνουμε βγαίνει πάντα μέσα από την τσέπη μας. Δεν βγαίνει από πουθενά. Οι δε σύλλογοι, εάν δεν μπορείς να είσαι κοντά μέσα σε ένα σύλλογο για να μπορέσεις να βοηθάς και να σε βοηθάνε και εκεί παραμένει στάσιμος, οι χορηγοί στην Ελλάδα είναι λίγοι, δεν υπάρχουν βιομηχανίες, δεν υπάρχουν πυρομαχικά, δεν υπάρχουν όπλα, δεν υπάρχει τίποτα. Ποιος ο λόγος να μπει ένας άνθρωπος να σου δώσει χορηγίες και εξοπλισμούς και να βγάλει από την τσέπη του χρήματα για να τα δώσει σε σένα και με ποια απολαβή. Και έχω πει πολλές φορές ότι εγώ είμαι ένας άνθρωπος που είμαι τυχερός σε αυτό το επίπεδο σε σχέση με άλλα παιδιά και από την 511 και από τη ΣΕΖΕ και από τον Καλκατζάκο και από τον Κάλκο Καλκατζάκο τώρα με τη Winchester. Όμως όλα αυτά δεν φτάνουν. Δεν υπάρχει κάτι να μπορείς να το φτιάξεις. Δηλαδή, εγώ θα ήθελα η εθνική ομάδα να είχε μαζευτεί, να είχαμε κάνει 2-3 κοινές προπονήσεις, να είχα ακούσει τη γνώμη του Σκλάβη, να είχε ακούσει ο Σκλάβης τη δικιά μου, να υπήρχαν ανταλλαγές απόψεων, εσωτερικές κοντρίτσες, να ήταν οι αρχηγοί μας ηγέτες και να ήταν μαζί μας. Όχι να μένουν αυτοί στο λουτράκι και εμείς σε όλα τα ξενοδοχεία σπαρμένα και να ψαχνόμαστε ότι εμείς είμαστε σκοπευτές και θα τα καταφέρουμε ή δεν θα τα καταφέρουμε ή λίγο μας ενδιαφέρει. Όλο αυτό πονάει. Συγγνώμη, σε διακόπτω. Να μιλήσουμε για την εθνική αποστολή ξεχωριστά, διότι πιστεύω ότι παίζει πολύ σημαντικό κομμάτι. Σύμφωνοι λοιπόν. Η εθνική, μπορώ να μιλήσω. Η εθνική ομάδα λοιπόν δεν έγινε ούτε μία συνάντηση για να δούμε ποιοι είμαστε. Θα μου πεις, περιμένατε όλο το πρωτάθλημα για να συνονοηθείτε. Όχι, αλλά για να μπορέσουμε να βάλουμε περισσότερα παιδιά μέσα στην εθνική, που δεν ακούστηκε και δεν μιλήθηκε ποτέ, οι δύο πρώτοι της Open φύγανε από την εθνική ομάδα και πήγανε στην ομάδα της Senior για να μπορέσουν να μπουν άλλοι δύο νέοι σκοπευτές μέσα στην πρώτη ομάδα της Open. Αυτό ήταν ένα μεγάλο βήμα για να προχωρήσει η ελληνική σκοποβολή. Το ίδιο πιστεύω έγινε και στην Production, το ίδιο έγινε και στη Standard. Φύγανε κάποιοι μεγάλοι σκοπευτές ηλικιακά εννοώ, που ήταν πρώτοι ή δεύτεροι, μεταβήκανε σε μικρότερες ομάδες senior και αφήσανε τον νέο κόσμο να παίξει. Όμως δεν
δεν μαζευτήκαμε σαν ομάδα να συζητήσουμε, να βοηθήσουμε, να σπρώξουμε, να παλέψουμε, να αγωνιστούμε σε μια διαδικασία. Αυτό όλο πέρασε έτσι. Στον αντίποδα θα δούμε κάποια στιγμή που θα συζητήσουμε πιο κάτω τι κατάφερε η Ιταλία σε σχέση με εμάς. Αυτό ήθελα να αναφέρω εγώ σαν πρόσθετο. Γι' αυτό το αφήνω για να μιλήσουμε λίγο παρακάτω. Η εθνική ομάδα λοιπόν δεν δύναται να λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Είτε το καταλάβουν οι αρχηγοί μας, είτε δεν το καταλάβουν. Πρέπει να αλλάξει αυτή η διαδικασία, γιατί είναι κρίμα. Έχουμε πολλούς νέους, καλούς, γρήγορους σκοπευτές και πρέπει αυτοί οι άνθρωποι να βοηθηθούν για να ανέβουν επίπεδο. Και μετά, σε επόμενη ερώτηση, θα σου απαντήσω για την εθνική αποστολή. Άλεξ. Έχουμε ανεβεί ένα πολύ μεγάλο επίπεδο. Τώρα, μετά από αυτό το πανευρωπαϊκό, μας έχει δοθεί μια ευκαιρία η οποία θα πρέπει να την αρπάξουμε. Αυτός ο ανταγωνισμός που έχουμε μεταξύ μας έχει βοηθήσει να ανεβαίνουμε σκαλάκι ακόμα περισσότερο. Θέλουμε να ασχοληθούμε πιο σοβαρά, να κάνουμε λίγο προπονήσεις παραπάνω και συν της άλλης θέλουμε και κάποια βοήθεια. Αυτό που λέμε τόσα χρόνια. Δεν πρέπει να γίνουμε κορακάκι. Γιατί άμα γίνουμε κορακάκι πλέον είναι αργά για να πάρουμε βοήθεια. Δεν μπορούμε να γίνουμε κορακάκι. Δεν μπορούμε να γίνουμε. Θέλουμε βοήθεια. Δηλαδή πρέπει, ας πούμε, και οι διευθύνοντες να είναι λίγο πιο ανοιχτόμυαλοι. Δηλαδή να βρουν χορηγούς να μπορούν να βοηθήσουν. Άμα δεν μπορεί η πολιτεία, η Ομοσπονδία να βοηθήσει, να βρουν χορηγούς. Κάποτε το κάναμε. Δηλαδή μια ολόκληρη εθνική αποστολή το 2007 στην Γαλλία είχαμε σπόνσορα και μας κάλυψε όλα τα έξοδα. Αλλά τώρα αυτά πού? Πρέπει να είμαστε λίγο πιο ανοιχτόμυαλοι, να ανοίξουμε λίγο τους ορίζοντες για να έχουμε λίγο παραπάνω βοήθεια και να βοηθηθούν νέοι σκοπευτές και σκοπευτές οι οποίοι έχουν δυνατότητες. Αυτό. Οπότε, ας ελπίσουμε ότι τα μετάλλια που πήραμε σε αυτό το πανευρωπαϊκό θα είναι μια όθηση ώστε να μπορούμε να πάμε λίγο παραπέρα. Και βλέποντας. Εγώ αυτό που συγκρατώ είναι αυτό που είπατε, εγκαταστάσεις δηλαδή τα σκοπευτήρια, εξωστρέφεια και βοήθεια από την Ομοσπονδία, έτσι, στους αθλητές. Είπε ο Γιάννης για την Ιταλία. Η Ιταλία έχει κάνει τεράστια βήματα από τότε που άλλαξε, χρόνια τώρα. Που άλλαξε και η νομοθεσία. Χρόνια τώρα, παιδιά, η Ιταλία. Εγώ τα βλέπω εδώ και πάρα πολύ καιρό. Πρωταθλητές, ομαδικά. Συνέχεια ακούμε τον εθνικό ύμνο της Ιταλίας σε κάθε πανευρωπαϊκό. Από τότε που άλλαξε κιόλας και η νομοθεσία στην Ιταλία, κάναμε ένα τεράστιο βήμα μπροστά. Ο Τσερνικόη, ο Σέζαρ, τον οποίο τον είχα καλεσμένο σε live streaming, είπε ο άνθρωπος ότι πολλές φορές τον έχει καλέσει η Ιταλική Ομοσπονδία προκειμένου να πάει για προπονήσεις και να εκπαιδεύσει τους Ιταλούς σκοπευτές. Αυτό το καταθέτω και ξεκινάω από τον Χρήστο πάνω σε αυτό το κομμάτι, το πράγμα της Ιταλίας. Και αν για παράδειγμα το χάρη εμείς από ένα κομμάτι ακόμα, αν η αναγόμωση θα βοηθούσε τους Έλληνες σκοπευτές όσον αφορά την προπόνησή τους. Χρήστο. Η αναγόμωση φυσικά βοηθάει, όχι μόνο βοηθάει, σου δίνει, πιστεύω, όσο καλός κριτής να είσαι, σου δίνει ένα 2-3% στο κορυφαίο του δίνει πρόθεση. Έπειτα έχει την ευθύνη του φυσικιού του. Δεν είναι δυνατόν να πάνε να παίξουν οι ξένοι που τους έβλεπα και παθαίνουν επιλογές από τα φυσικά που αγόρασαν εδώ. Δηλαδή η αναγόμωση έπρεπε να έχει γίνει χθες. Δεν μπορώ να καταλάβω και το λόγο. Δεν είναι μόνο ότι θα έχει καλό φυσική, θα πρέπει να αγωνιστεί πιο γλυκό. Είναι και το οικονομικό. Άλλο να σου κοστίζει 20 ευρώ το κουτάκι, να σου κοστίζει 10 ευρώ το κουτάκι. Θα έχεις παραπάνω. Αυτό είναι από τα μειονεκτήματα της τελευταίας τροποποίησης του νόμου για τη σκοποβολή, για τα όπλα. Πιστεύω ότι πρέπει να το δουν σοβαρά. Το παράδειγμα της Ιταλίας που έχει κάνει βήματα μπροστά τόσο στην νομοθεσία όσο και στον τρόπο που εκμεταλλεύεται ξένους σκοπευτές για να βάσει το επίπεδο της. Οπωσδήποτε, το έχω πει και εγώ και οπωσδήποτε θα μπορούσαμε να φέρουμε κόσμο έξω. Εδώ πέρα δεν μπορούμε να συνοηθούμε με την Ομοσπονδία πώς θα οργανώσουμε το πρωτάθλημα, πώς θα πάρουμε τους αγώνες, τι αγώνες θα κάνουμε.
τι ποιότητα θα έχουν οι αγώνες μας. Αυτά έπρεπε να τα έχει λύσει όμως η Ομοσπονδία. Δεν είναι τυχαίο ότι επειδή έχουμε ένα πολύ καλό επίπεδο και προπόνηση και αγώνων στο δικό μας σκοπευτήριο, έχουμε βγάλει τόσους πολλούς σκοπευτές. Αυτά πρέπει να είχαν λυθεί ήδη. Αυτά θα συγκεκριμένα από τα βασικά. Εδώ λέμε να αγοράσουμε, ξέρω εγώ τι, λάστιχα για Ferrari και δεν έχουμε τραχτέρ. Πρέπει να λύσουμε τα βασικά. Δηλαδή να λύσουμε την ποιότητα των αγώνων στην Ελλάδα. Εγώ δεν λέω ότι δεν πρέπει να βγάλουν. Δεν πρέπει να βγάλει λεφτά η Ομοσπονδία, δεν πρέπει να βγάλει λεφτά του Σωματείου. Αυτά πρέπει να βγουν, αλλά ένα μεγάλο ποσοστό πρέπει να πέσει μέσα στο χώρο, μέσα στους σκοπευτές, ώστε να πάμε μπροστά. Τι να πω, δηλαδή, εγώ βλέπω ότι πρέπει να ανέβει το επίπεδο γενικά των αγώνων στην Ελλάδα. Μπορεί να ανέβηκαν οι σκοπευτές. Αν εξαιρέσουμε ορισμένους αγώνες που είδα φέτος στην Ελλάδα, το επίπεδο παρέμεινε το ίδιο. Δηλαδή, τι να πω. Δηλαδή, ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Να ανεβάσουμε το επίπεδο των αγώνων στην Ελλάδα, να ανεβάσουμε ακόμα και την εκπαίδευση. Εγώ δεν βλέπω πολλούς καλούς κριτές να παίζουν στους πρωταθληματικούς αγώνες. Οι καλοί μας κριτές δεν παίζουν στο ελληνικό πρωτάθλημα. Πώς θα ανέβει το επίπεδο. Δεν μην αρχίσω να μοιάζω και να λέω αυτά που έχω ζήσει εγώ σε διάφορους αγώνες ελληνικούς. Δηλαδή, είναι δυνατόν να πάμε μικροκομματικά και να μην βάζουμε τον Μπακόλα να παίξει στην Ορεστιάδα, γιατί το παιδί δεν μπορούσε να παίξει την Κυριακή, είχε δουλειές. Δεν το λέμε έλα στην Ορεστιάδα και να το βάζουμε και να μην τον αφήνουν να παίξει και παίζει πριμάτς στο πανευρωπαϊκό. Δηλαδή, αυτά πρέπει να ξεπεραστούν, πρέπει να δούμε άλλο μάτι. Δηλαδή, ας αφήσουμε τις κακές, τις μικροπρέπειες της άκρη, να δούμε πραγματικά τον αθλητή. Δηλαδή, ας γλιτώσουμε από αυτά που μπορεί να γίνουν με μια αλλαγή νοοτροπίας βασικά. Και μετά βλέπουμε, εντάξει, να φέρουμε τον Σέζαρ, ξέρω τι, μπορούμε να φέρουμε τον Σκλάβη, μπορούμε να φέρουμε τον Τυράκη, μπορούμε να φέρουμε πολύ κόσμο. Ας κάνει είχε φέρει τον Καβουτή μια ωραία κίνηση τότε που κάνει μια προπόνηση στο σκοπευτήρια. Αυτά όμως είναι. Για μένα δευτερογενή. Πρέπει να λυθούν ουσιαστικά ζητήματα στην οργάνωση του αθλήματος στην Ελλάδα. Και μπορούν να γίνουν εύκολα. Να πάρουμε αντικειμενικά, να βοηθήσουμε αυτούς που πρέπει να βοηθήσουμε, να δούμε τα αντικειμενικά το επίπεδο των αγώνων. Όχι αυτός είναι δικός μου, θα το κάνω το Ρουσφέτη για να με ψηφίσει εκεί και θα πάμε αλλού. Και πιστεύω ότι έχουμε δυνατότητες. Πρέπει πραγματικά να χαιρόμαστε να πάμε σε αγώνες στην Ελλάδα. Εγώ χαίρομαι να πάω σε αγώνες στη Σερβία, ρε παιδιά. Είναι όλοι σοβαροί αγώνες. Ακόμα και με λάσπη που παίζανε με αγώνες, ήταν σοβαρός. Δεν έχεις παράπονα από τους κριτές, δεν έχεις παράπονα από τους. Εντάξει, δεν είναι κανένας τέλειος, έτσι. Και λάθη γίνονται. Τα στάδια είχαν ισορροπία, ο ανταγωνισμός ήταν υψηλός. Το χαίρομαι. Χαίρομαι και θα πηγαίνω. Το λέω, οι Σέρβοι είναι υψηλά και παρόλο που είναι πιο φτωχό κράτος από εμάς, ο κόσμος είναι πιο φτωχός από εμάς. Θα μου πεις, επιτρέπεται και όχι πλήρως. Για να δω όμως. Αυτά έχω να πω. Δηλαδή, ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Δηλαδή, να σταθούμε στον σκοπευτή, στους συλλόγους και στην οργάνωση του δικού μας του πρωταθλήματος, να είμαστε πιο σοβαροί και πιο ψυχολογικά. Να φύγουν αυτό η πελατειακή σχέση μεταξύ Σωματείου και Ομοσπονδίας πρέπει κάποτε να σταματήσει για να πάμε λίγο μπροστά. Έχουμε μάθει όλα αυτά τα χρόνια και λέμε η Ομοσπονδία, μα εμείς δεν έχουμε θέμα με την Ομοσπονδία. Εμείς δεν μπορούμε να συνονοηθούμε με τη δική μας τεχνική επιτροπή. Θεωρώ. Δηλαδή, συμβουλευτικό όργανο, Ερήγα. Οτιδήποτε, έτσι ακριβώς. Είναι ένα συμβουλευτικό όργανο λοιπόν. Όταν λοιπόν εμείς ζητήσουμε 10 πράγματα από την τεχνική επιτροπή, συνεχώς η απάντηση είναι μία. Δεν υπάρχουν λεφτά. Δεν υπάρχουν λεφτά, δεν γίνεται τίποτα, δεν υπάρχουν λεφτά. Η Ομοσπονδία, σαν ΣΚΟΕ και ο πρόεδρος, ποτέ δεν έχει πει όχι σε κάτι που του έχουν ζητήσει η τεχνική μας επιτροπή και το λέει η ίδια η τεχνική επιτροπή. Όμως το έχω πει πολλές φορές. Είδατε κάτι από όλα αυτά τα χρήματα που πάνε στην Ομοσπονδία και στην ΕΤΕΠΣ να επιστρέφει προς το σκοπευτή? Κάτι. Να πούμε, ένα χρονόμετρο, 5 στόχοι, μια άκρη, μια διαδικασία. Κάτι. Ποτέ. Μα η Ομοσπονδία
δεν μπορεί να ασχοληθεί με εμάς. Η Ομοσπονδία έδωσε προχθές σφαίρες στην Κορακάκη, γιατί δεν μπορούσαν οι ΕΤΕΠΣ πώς θα τις μοιράσει στην IPSC και τις πήρε η Κορακάκη. Λέω ένα παράδειγμα. Φανταστείτε που έχουμε φτάσει. Όταν λοιπόν εμείς έχουμε 7 άτομα διοικούσα επιτροπή και αυτή η διοικούσα επιτροπή δεν αγωνίζεται για εμάς τους σκοπευτές να πέσουν περισσότερα χρήματα μέσα στα παιδεία, μέσα στην IPSC, που είναι δικά μας χρήματα. Εμείς δεν είπαμε πάρτε χρήματα από την Ομοσπονδία ή πάρτε χρήματα από το σταθερό στόχο ή από τον πύληνο στόχο και βοηθήστε τους σκοπευτές της IPSC. Εμείς οι ίδιοι από τα παράβολά μας, από τα χρήματά μας, από όλα αυτά που πέφτουν μέσα στην Ομοσπονδία, ζητάμε να βοηθηθούν κάποιοι σκοπευτές, εθνική ομάδα, όπως θέλεις βάλτο, ταλέντα, κάμπ, οτιδήποτε, να επιστρέψουν κάποια χρήματα πίσω προς τον νορμάλ σκοπευτή, προς τον πρωταθλητή, προς τον απλό αθλητή, προς το σκοπευτήριο. Κάτι να δούμε ότι παιδιά γίνεται, να η ανταμοιβή μας, εδώ είμαστε και προχωράμε. Δηλαδή, ξέρουμε όλοι να πούμε ότι 1600 αθλητές παίξανε σε αυτόν τον αγώνα με ένα σοβαρότατο παράβολο. Είναι κάποια σοβαρά χρήματα. Θα μείνει κάτι για την πρακτική σκοποβολή. Θα μείνει κάτι για να παίξουν οι νέοι μας σκοπευτές. Θα μείνει κάτι για να πούμε ότι αύριο το πρωί, ωραία, έμεινε ένα σκοπευτήριο στην Κόρινθο που το πληρώσανε κάποιοι φορείς. Περιφέρειες, δήμοι, ο Ισθμός και μείνανε πολλά χρήματα τα οποία πέσανε μέσα στο πεδίο. Έμεινε αυτό το πράγμα στην πρακτική σκοποβολή. Θα μείνουν και κάποια άλλα πράγματα. Θα μπορέσει αύριο ο νέος σκοπευτής να πει δόξα τω Θεώ ρε παιδιά, έγινε ένα πανευρωπαϊκό το 2023 στην Κόρινθο και μας μείνανε 1, 2, 3, 5 πράγματα που αξίζει τον κόπο να συνεχίσουμε να παίζουμε πρακτική σκοποβολή. Και ξαναλέω, για μένα δεν φταίει η Ομοσπονδία, γιατί δεν φτάνει στα αυτιά της Ομοσπονδίας σωστά όλο αυτό που εμείς ζητάμε. Θεωρώ ότι αν η ΕΤΕΠ το ρίξει σε μια βάση και μπορέσουν να συνονοηθούμε 5, 10, 20 άνθρωποι, κανένας πρόεδρος της ΚΟΕ δεν θα αρνηθεί να ρίξει επιπλέον χρήματα μέσα στην πρακτική σκοποβολή και όχι να τσακωνόμαστε αν οι μπλούζες μας θα είναι 3 ή 2 ή ένα καπέλο ή 4 για τις 4 μέρες του αγώνα. Και αν θα μας δώσουν ένα διάβροχο αν θα βρέξει ή όχι. Αλέξανδρε. Ας πάμε παρακάτω. Ας μιλήσει και κάποιος άλλος. Ο τελευταίος γκρινιάζει είμαι εγώ. Δεν γκρινιάζω. Πριν κάνα 1,5 μήνα περίπου είχα κάνει μια ανάρτηση στο Facebook με μια τσέπη τραβηγμένη αδιανή. Πολλοί την είδανε, λίγοι την πιάσανε. Για να μπορέσεις να ανεβείς αυτό το άθλημα θα πρέπει να ξοδευτείς. Κακά τα ψέματα. Όχι σε αυτό το συγκεκριμένο, γενικά σε όλα τα αθλήματα. Ένας λόγος παραπάνω για τη σκοποβολή, γιατί είναι ένα γενικά ακριβό άθλημα. Έχουμε τις δυσκολίες μας σαν χώρα, νομοθετικά κτλ. Κάπως λίγο ανοίγει ο ορίζοντας τώρα με την τελευταία αλλαγή που έγινε. Αλλά ελπίζω να έχουμε κάτι καλύτερο σε θέμα νομοθεσίας, τουλάχιστον να έχουμε την αναγόμωση. Αλλά από θέμα οικονομικό θαρώ ότι πρέπει κάπως να έχουμε ένα κλικ παραπάνω. Δεν θέλουμε πολλά, δεν ζητάμε πολλά. Εμείς ζητάμε να μας δοθεί κάτι πίσω από αυτά που ξοδεύουμε. Δεν ζητάμε ας πούμε ό,τι έχουμε ξοδεύσει θα το πάρουμε πίσω. Εμείς θέλουμε κάτι λίγο. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν ας πούμε, να έχουμε ακολουθήσει 2 χρόνια πρωτάθλημα και να πηγαίνουμε εθνική ομάδα και να μας πληρώνουν 6 αγώνες από την άκρη μέχρι την άλλη, 2 φορές Ορεστιάδα, Χανιά Ρόδος και Ορεστιάδα. Έτσι, και να φτάνουμε σαν εθνική ομάδα και να ζητιανεύουμε. Γιατί να ζητιανεύουμε. Ναι. Για ποιο λόγο να φτάσουμε σε αυτό το σημείο? Απλά δεν υπάρχει σωστή διαχείριση. Αυτό ζητάμε. Μια σωστή διαχείριση να γίνει. Γιατί ξέρουμε ότι έχουμε δυνατότητες στους σκοπευτές. Εγώ το 2004 στο πρώτο πανευρωπαϊκό που έριξα
ήμουνα παιδί. Και έπαιξα σε ένα στάδιο και σε εκείνο το στάδιο είχα έρθει πέμπτος. Από τότε εγώ είχα καταλάβει, παιδιά, ότι έχουμε δυνατότητες εμείς σαν αθλητές. Όχι που μας έλεγαν και τα λοιπά, πάτε ρίξτε το πανευρωπαϊκό, προσεκτικά μην βγει την DQ. Το τρέχαμε από τότε. Και είδαμε ότι έχουμε δυνατότητες. Αλλά αυτές τις δυνατότητες κάπως πρέπει να τις προωθήσεις ώστε να έχεις και ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Αυτό λέμε τόσα χρόνια. Δεν λέμε τίποτα παραπάνω. Μα δεν έχουμε... Το ζόρι μας είναι να μας δώσει ένα χρονόμετρο η Ομοσπονδία, η ΕΤΕΠΣ ή όποιος να είναι. Το θέμα είναι να καταλάβουν ότι όταν ματώνεις και σου κοστίζει 15 και 20.000 η χρονιά από ταξίδια, από ξενοδοχεία, από εισιτήρια, από διάφορα, πρέπει αυτό το πράγμα να αναγνωριστεί. Ναι, θέλω να πω ότι για μένα είναι απαράδεκτο να μην δώσουν 10.000 σίγα στην κάθε σκοπευτή της εθνικής ομάδας και άμα είναι να τους βάλουν σε μια προπόνηση συγκεκριμένη να τα ρίξουν κιόλας όσο μπορούν καλύτερα. Χορηγούς. Αυτό είναι να βρει τους ορίζοντες να πούνε παιδιά, φωνάξτε τον Τισεγέρ Μπελότ, φωνάξτε την Κέρδη. Το λέω και δεν είμαι στην εθνική ομάδα, έτσι, δεν το λέω για μένα. Δεν το λέω για μένα. Το λέω για τα παιδιά που μπήκαν, που παλέψαν και μπήκαν στην εθνική ομάδα. Το θεωρώ έπρεπε να έχει γίνει αυτό. Πιθανόν να είχαμε και καλύτερο αποτέλεσμα. Δηλαδή, εγώ που ρίξα 8.000 σίγια μόνος μου, τα πλήρωσα από που τα έριξα σε ένα μήνα, είδα μια βελτίωση. Οπωσδήποτε, αν του δίνανε τα ανάλογα, θα είχαμε ακόμα καλύτερο αποτέλεσμα. Επειδή δεν μου αρέσει να μιλάω γενικά, δηλαδή λέμε ΕΤΕΠΣ, λέμε σχόλια κτλ. Πιστεύω ότι υπάρχουν άτομα που προσπαθούν εκεί μέσα. Πιστεύω ότι με βάση τις δυνατότητες που είχαν, ο Παπαδάκος για μένα προσπάθησε. Δηλαδή, μας έδωσε τα στάδια, μας έδωσε αυτά, μας έδωσε τις μας είπε ότι μπορούσε να κάνει. Αλλά αυτά δεν αρκούν έτσι. Θέλει αυτοί που είναι στην εθνική ομάδα να έχουν και μια επιβράβευση ανάλογα και με τα λεφτά που δώσανε, παιδιά. Δηλαδή, δώσανε να κάνουν αυτό στην εθνική ομάδα, δώστε τα σε φυσίγια. Ωραία, Χρήστο, μου δίνεις μια πάσα για το επόμενο ερώτημα. Εγώ αυτό που θέλω να καταθέσω σαν άποψη είναι ότι μια ομοσπονδία πρέπει να τρέχει με ένα πενταετές, δεκαετές οριοθετημένο πλάνο. Και όσοι συμμετέχουν να ακολουθούν αυτό το πλάνο προκειμένου να έχει αποτελέσματα. Οτιδήποτε άλλο είναι σπασμωδικό και βεγγαλικά. Έδωσε πολύ ωραία πάσα για να περάσω στο επόμενο θέμα που είναι η εθνική αποστολή. Πώς πιστεύετε ότι πρέπει να είναι μια εθνική αποστολή? Χρήστο. Ξεκινά από κανέναν άλλο. Τι να πω για εθνική αποστολή, εντάξει. Λοιπόν, πες Γιάννη, τι να σου πω Γιάννη. Τι να πω για την εθνική αποστολή, εντάξει. Πριν να φτάσουμε στην κατάσταση του Πανευρωπαϊκού, κάναμε διάφορες συζητήσεις και προτάσεις τι θα ήταν καλό για να περάσει μέσα. Εγώ λοιπόν σαν Έλληνας σκοπευτής, σαν μέλος της εθνικής ομάδας κάμποσα χρόνια, εφόσον το Πανευρωπαϊκό έγινε στην Ελλάδα, ήθελα να μπλαβήσει όλος ο κόσμος. Την ώρα που θα φωνάξουμε Ελλάς, να τρέμει η γης. Να ήμασταν μια πολύ καλή σοβαρή ομάδα, πειθαρχημένη, με τον αρχηγό μας, με τους δημιουργίτες μας, με το σημεοφόρο μας, με όλη αυτή τη διαδικασία, να περάσουμε όλοι, να μας καμαρώσει ο κόσμος ότι είμαστε μια χώρα που περνάει δύσκολα, αλλά τουλάχιστον έχουμε ψυχή. Δεν θα απαντήσω παρακάτω, βάλτε το βίντεο να δείτε πώς περάσαμε και τι είπαμε και εκεί θα καταλάβετε. Θα δείτε και τους αρχηγούς μας, θα δείτε και την παρέλασή μας και πώς ήμασταν και τι κάναμε. Όλο αυτό, όσο και αν προσπαθήσαμε κάποιοι να το μαζέψουμε και ακόμα δεν μπορούμε να μιλήσουμε ή να στηθούμε, θεωρώ ότι δεν πήρε την αξία που του έπρεπε. Δεν ήρθε ένα κανάλι, ούτε καν ιδιωτικό, ούτε καν κρατικό, ούτε καν μεγάλο, ούτε καν τοπικό, να τραβήξει όλη αυτή την τεράστια διοργάνωση. Και αυτό είναι μεγάλο μείον για την σκοποβολή. Δεν φάνηκε, κατά τη γνώμη μου, όπως θα έπρεπε η εθνική μας αποστολή. Ήμασταν 150-160 άτομα. Ήμασταν η μεγαλύτερη ομάδα. Έγινε στη χώρα μας
Ευτυχώς μετά από πιέσεις δώσανε μία μπλούζα στον κόσμο και ένα καπέλο για να μπορέσει να παρελάσει, να είμαστε όλοι ομοιόμορφοι. Σε εμάς που είμαστε εθνική ομάδα πήραμε και ένα πατελόνι από την 5-11, χορηγία και τους ευχαριστούμε και περάσαμε. Θεωρώ όμως ότι έπρεπε η εθνική αποστολή να ήταν πιο μαζεμένη, πιο πειθαρχημένη, πιο σωστά τοποθετημένη, να ξέρουμε πού θα βαδίσουμε, πού θα σταματήσουμε, πώς θα πάμε και να έχουμε μια ακόμα ομορφότερη εικόνα και όχι αυτό το μπάχαλο που περάσαμε και τελείω. Ναι, αυτό το μπούζιο, τα 150-160 άτομα δεν πάβει να είναι η μεγαλύτερη ομάδα που πέρασε και φωνάξαμε και όλοι, κάναμε την παρουσία μας αισθητή. Θεωρώ ότι μας λείπανε οι ηγέτες να μπούμε μέσα στη διαδικασία και να μας βάλουν μέσα σε ένα καλύτερο πλαίσιο. Άλεξ. Τυχαίνει να είμαι τυχερός, γιατί 2 αποστολές τις κάναμε πραγματικά σαν εθνική ομάδα. Μία το 2007 που μαζευτήκανε, ένα λεωφορείο ξεκίνησε από την μία άκρη της Ελλάδας, ένα λεωφορείο από την άλλη άκρη της Ελλάδας, μάζεψε τους σκοπευτές όλους στην Ιγουμενίτσα, μπήκαμε σε ένα πλοίο, κατεβήκαμε, μπήκαμε σε ένα λεωφορείο και πήγαμε όλη μια ομάδα στην Γαλλία και ρίξαμε το πανευρωπαϊκό. Στο ίδιο ξενοδοχείο όλοι, μετακινούμασταν όλοι ομαδικά, ωραία και καλά, με αρχηγό αποστολή στα πάντα. Και μια δεύτερη φορά ήταν το 2012 στην Ουγγαρία, στην αποστολή με την Καραμπίνα. Έτσι είναι οι εθνικές αποστολές. Έτσι πρέπει να είναι οι εθνικές αποστολές. Όλοι μαζί. Όχι αυτό άλλος για Χίο τράβηξε, πήγε και άλλος για Μυτιλίνη, μαζευόμαστε από εδώ, από εκεί κτλ. Και να μαζευτούμε να κάνουμε κάτι. Δεν γίνονται έτσι οι αποστολές. Οι αποστολές είναι, τους φωνάζει ο αρχηγός, σημείο συνάντησης εκεί, όποιος θέλει έρχεται. Όποιος δεν θέλει, έξω από την αποστολή. Απλά τα πράγματα. Δεν χρειάζεται τώρα να τρέχουμε για αυτούς που δεν θέλουν να ακολουθήσουν. Είμαστε μεγάλα παιδιά. Μα η εθνική ομάδα, αυτός είναι ο σκοπός της. Ότι πάμε 10, 15, 20 άτομα, οι οποίοι έχουμε ματώσει, έχουμε προκριθεί και πάμε να δώσουμε το καλύτερο δυνατόν. Ούτε βόλτα πάμε να δούμε την Πράγα, τη Βουδαπέστη και όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, ούτε πάμε τουρισμό. Πάμε για συγκεκριμένο σκοπό. Πάμε να αγωνιστούμε. Τις ημέρες που έχει αγώνα είσαι εκεί. Από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και προπαντός αυστηρότητα. Όχι μπάνιο, όχι διακοπές. Ποιος θα με μαζέψει εμένα από τη θάλασσα? Ποιος θα με μαζέψει από τη θάλασσα και θα μου πει η θέση σου δεν είναι στη θάλασσα. Εδώ δεν ήρθες για διακοπές. Η θέση σου είναι στο πεδίο. Πρέπει να πας να δεις τι θα κάνουν οι αντιπάλοι σου. Οι συναγωνιστές σου να ξεκλέψεις και να γυρίσεις. Εμείς έτσι είναι. Γιάννη, έτσι. Αυτά τα λέμε εδώ και καιρό. Δεν πάμε να κάνουμε διακοπές. Πάμε να ρίξουμε έναν αγώνα. Πάμε να γίνουμε μια αποστολή, μια εθνική αποστολή, να φέρουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Αλλά από τη στιγμή που δεν υπάρχει ένας αρχηγός να σε βάλει κάτω, έλα εδώ, έχουμε αυτό. Αυτό είναι το πρόγραμμα, αυτό θα ακολουθήσουμε. Τέλος. Δεν υπάρχουν άλλοι παράμετροι, δεν υπάρχουν άλλες διαφυγές. Πρέπει να είμαστε όλοι μαζί. Βλέπεις πώς είναι οι Ιταλοί, βλέπεις πώς είναι οι Γάλλοι, βλέπεις πώς είναι οι Γερμανοί. Έρχονται όλοι οργανωμένοι. Απλά. Να μιλήσω στο στάδιο 7. Από εκεί ξεκινούσα τέλος πάντων να παίξω, οπότε είχα αγωνία και πάω το πρωί να δω το τι γίνεται. Και έχει έρθει μπροστά μας η γαλλική ομάδα. Είναι λοιπόν καμιά 50 άτομα, έχουν ένα μεγάλο σε ηλικία που τους εξηγεί τα βασικά πώς θα παίξουν τα στάδια. Καθώς μιλάνε στη δεξιά μεριά του σταδίου, το περιγράφω γιατί είχε κι άλλο κόσμο που το είδε, είναι ο πρωταθλητής Ιταλίας στην Open και εξηγεί με άλλον ένα καφενείο πώς πρέπει να παίξει εκείνο το στόχο. Και βγαίνει ο αρχηγός αποστολής και του λέει, γιατί μιλάς σε αυστηρό ύφος? Νομίζεις ότι τα ξέρεις όλα? Εάν νομίζεις ότι τα ξέρεις όλα, έλα πάρε τη θέση μου και εγώ φεύγω. Και βάζει ο άνθρωπος το κεφάλι κάτω, του λέει συγγνώμη και τελειώνει η παρουσίαση της εθνικής αποστολής. Και εμείς όλοι που έχουμε μείνει πίσω, έχουμε μείνει σαν χαζί και τους κοιτάζουμε. Αυτό θα πει πειθαρχία. Είσαι εθνική ομάδα και πας με κάποια διαδικασία για να τελειώσεις την αποστολή σου. Δεν πας ούτε διακοπές, ούτε βόλτα. Αυτό δεν μπορούσα να το φανταστώ.
Άρα λοιπόν, εγώ θα κρατήσω τον αρχηγό αποστολής που θα είναι υπεύθυνος για όλα και να τρέχει την ομάδα και την πειθαρχία η οποία πρέπει να διέπει μια αποστολή. Επίσης, αν μου επιτρέψετε... Εάν έχουμε κάποιο πρόβλημα στο πεδίο, όπως συνέβη με μένα ή όπως συμβαίνει με κάποιους άλλους σκοπευτές, ποιος θα έρθει να διεκδικήσει το δίκιο μου όταν έχω δίκιο και όταν ο κριτής εκείνη τη στιγμή ή οι κριτές προσπαθούν να εφαρμόσουν κάτι το οποίο δεν είναι λογικό. Εγώ λοιπόν θα πρέπει να κάτσω να τσακωθώ μαζί τους. Γιατί αυτό το πράγμα θα το διευθετήσει ο αρχηγός αποστολής. Με ένα τηλέφωνο, με ένα μήνυμα, έλα στο στάδιο 7 τώρα. Παίρνει ένα μηχάνημα, έρχεται, λέει παρακαλώ τι έχουμε, 1, 2, 3 πράγματα. Σου κερδίζει ή σου χάνει την υπόθεση και τελειώνει. Ο σκοπευτής είναι εκεί για να πυροβολεί. Δεν είναι εκεί ούτε για να τσακώνεται, ούτε για να βγάζει λόγο, ούτε για να κάθεται κάτω να ασχολείται. Άλλη είναι η δουλειά του. Να ακούσει μπιπ και να εφαρμόσει αυτό που έχει μάθει. Αυτό το είδαμε και στην ομάδα τη δικιά μας. Η ομάδα η δικιά μας η Στάνταρ ήταν με την ομάδα της Στάνταρ της Γαλλίας. Είχαμε εμείς τον Παπαδάκο, ο οποίος ήταν από πίσω μας και μας βοηθούσε όσο μπορούσε να βλέπει την παθμολογία κτλ. Αλλά οι Γάλλοι είχαν την πρώτη μέρα μία γυναίκα και τη δεύτερη μέρα είχαν και έναν άντρα. Είχαν 2 άτομα οι οποίοι τους καθοδηγούσαν γιατί το παιχνίδι είχε σοβαρέψει. Οπότε καταλαβαίνεις τη σοβαρότητα που υπήρχε. Ένας αρχηγός έστειλε 2 απεσταλμένους στην ομάδα να τους μπρώξει, να τους βοηθήσει. Έτσι γίνεται το παιχνίδι. Για είναι πανευρωπαϊκό, είναι μεγάλος ο αγώνας. Δεν είναι κάτι αυτό. Δεν παίζουμε σε ένα level 2 στην Κολοπετινίτσα. Εμείς απλά βλέπουμε και λέμε εντάξει μωρέ, θα πάω εκεί όπως το λέει ο Χρήστος, έκαψα 6.000 σφαίρες, 8.000 σφαίρες όταν δεν με σταμάτησε η πολιτική προστασία από τα σκοπευτήρια. Έπαιξα 4.000, εντάξει με μωρέ, πέρυσι είχα παίξει 2 και βγήκα 80. Τώρα που έχω παίξει 4, θα πω στο λίγο παραπάνω και κάτι θα γίνει. Δεν είναι όμως έτσι. Έχουν σοβαρέψει όλες οι ομάδες, όλα τα παιχνίδια και όλοι έχουν τρόπους. Μόνο εμείς κοιμόμαστε. Εγώ θα διαβάσω ένα μήνυμα από ένα σκοπευτή. Καλησπέρα σε όλους. Εάν δεν υπάρξει κάποιος χειριστής μάνατζερ που με πυγμή και γνώση του αθλήματος θα είμαστε για πάρα πολύ καιρό ακόμα πίσω. Το οποίο πιστεύω ότι πάνω κάτω περιγράφει αυτά τα οποία συζητάμε. Χρήστο, επειδή είσαι σιωπηλός, θα ξεκινήσουμε την επόμενη ερώτηση που είναι ποια πιστεύεις ότι είναι η πρίκα του πανευρωπαϊκού τόσο για την Ελλάδα όσο και για τους Έλληνες σκοπευτές, διότι στο παρελθόν σε άλλα αθλήματα έχουμε επιτυχίες, έχουμε πανεδιοργανώσεις, αλλά δεν αφήσαμε καμιά παρακαταθήκη. Βρήκα. Οπωσδήποτε η εμπειρία που αποκτήσαν είναι οι σκοπευτές μας. Η εμπειρία που αποκτήσαμε σε διοργανώσεις, έχουμε δει πώς γίνεται, αν και οι περισσότεροι, πολλοί στην Ελλάδα ξέρουν πώς γίνονται οι διοργανώσεις και μπορούν να κάνουν, το αποδείξαμε και φέτος στην Κόρινθο και παλιότερα. Και εμείς, εντάξει, εδώ πέρα πρέπει να πω ότι οι γαλλικές οργανώσεις εδώ πέρα στην Έλψη είναι εξαιρετικές. Οπωσδήποτε έχουμε και μια διαφήμιση του αθλήματος. Πάρα πολύ και στη δουλειά μου, ξέρω εγώ, ότι συγχαρητήρια, αυτό που δεν έχουν σχέση με τη σκοπολία, αρχίζουν να ενδιαφέρονται. Αυτό πιστεύω είναι η πρίκα που πήραμε, το αβαντάζ που έχουμε από το πανευρωπαϊκό, το οποίο πρέπει να το καλλιεργήσουμε παραπέρα για να ανέβουμε. Ήδη, ας πούμε, εμένα μου πήραν 2 οδηγηγοί από τη Θεσσαλονίκη να έρθουν να κάνουν προπόνηση, να έρθουν να γραφτούν έξω. Αυτό πρέπει να το εκμεταλλευτούμε. Αυτά μπορώ να πω. Τι να πω, δεν είναι. Γιάννη. Πρίκα μας. Το σκοπευτήριο της Κορίνθου που είναι ένα κόσμημα. 24 στάδια που παίζονται, 31 στο σύνολο και έτσι όπως πάει, θεωρώ ότι ο Γιάννης έχει μπει πλέον σε μια διαδικασία ευρωπαϊκής καταξίωσης, θα κάνει το σκοπευτικό τουρισμό έτσι όπως τα λέγαμε εμείς και ευελπιστώ ότι όλα θα πάνε καλά. Αυτό είναι από τη μεριά του σκοπευτηρίου. Ανέβηκε λίγο το σκοπευτήριο του Κιάτου, γιατί πήγανε όλοι εκεί και κάνανε προπονήσεις. Αρχίζει πλέον η εσωτερική διαδικασία να φτιαχτεί η Μαλακάσα, να φτιαχτούν στον Ασπρόπυργο, να φτιαχτούν και άλλα πεδία, τα οποία
οι 160 Έλληνες σκοπευτές που τους αξίωσε ο Θεός και παίξανε ένα τόσο μεγάλο καταπληκτικό αγώνα, που μπορούσαν να τον βρούνε μόνο στο εξωτερικό και σε μεγάλες διοργανώσεις, όλο αυτό είναι μία πρίκα που εάν δεν καταστραφεί λίαν συντόμως, όλοι αυτοί οι σκοπευτές, έχει μπει το μικρόβιο μέσα τους στο σαράκι, θα πολλαπλασιαστούν, γιατί είναι άλλοι τόσοι και άλλοι τόσοι και άλλοι τόσοι που διαφέρουν πλέον σκοπευτικά, πήραν εμπειρίες, πήρανε πράγματα, είδανε σκοπευτές, είδανε μια τεράστια εκδήλωση και θεωρώ ότι η IPSC ελληνική πήρε πάρα πολλά πράγματα από αυτό. Το θέμα είναι να τα δουλέψουμε, να τα καλλιεργήσουμε και να μην τα αφήσουμε να μαραζώσουν όπως τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Άλεξ. Χάρηκα πάρα πολύ που είδα πολύ κόσμο να έρχονται να ρίξουν για την εμπειρία. Χάρηκα πάρα πολύ. Και όχι απλά παλιούς σκοπευτές και νέους σκοπευτές, παιδιά ρίξαν στον αγώνα. Και κάποιοι πήραν και μετάλλιο. Μια κοπέλα Super Junior. Ναι. Φέραν και μεταλλιάκι. Δηλαδή, χάρηκα πάρα πολύ που κάποιοι ήρθανε από την Ορεστιάδα από πάνω, από την άκρη της Ελλάδας να ρίξουν πανευρωπαϊκό, να δουν τι εστί πανευρωπαϊκό. Πολλά μετάλλια. Πρώτη φορά η Ελλάδα παίρνει τόσα μετάλλια. Δεν έχει ξανασυμβεί αυτό το πράγμα. Το σκοπευτήριο δεν το συζητάμε, τηρεί τις προδιαγραφές για να πάρουν παράδειγμα στο εξωτερικό πώς είναι τα σκοπευτήρια. Πολύ βολικό, το πάρκινγκ δίπλα, τα στάδια κολλητά, μαζεμένα όλα τακτοποιημένα. Είναι αυτό που είπα και στην αρχή. Πρέπει να το εκμεταλλευτούμε αυτό το πράγμα. Και επίσης κάτι το οποίο πολύ σωστά είπαν και πριν. Προβολή του αθλήματος. Προβολή. Τι κάνουμε με αυτήν? Δηλαδή ένα κανάλι δεν ήρθε. Τοπικό. Μεγάλο. Δεν ήρθε κάποιος να τραβήξει, να δει τι συμβαίνει κτλ. Ούτε στην τελετή έναρξης, ούτε κατά τη διάρκεια του αγώνα, ούτε στην τελετή λήξης. Αυτά τα μετάλλια έπρεπε να σηκωθούν ψηλά, να δει ο κόσμος, να υπάρχει αναγνώριση. Δεν υπάρχει αναγνώριση. Μέχρι πρόσφατα εγώ έμαθα ότι γνώριζα ότι παλιότερα η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού ενημέρωνε τους δήμους και τα λοιπά, ότι ο τάδε αθλητής και τα λοιπά έχει έρθει πρώτος, ώστε να τον τιμήσουν στην κοπή της πίτας που κάνει ο Δήμος ή το τέλος χρονιάς και τα λοιπά, όπου κάνουν τις βραβεύσεις. Δεν στέλνει η Γενική Γραμματεία τίποτα. Κάναμε μια δημοσίευση εδώ σε τοπική εφημερίδα και λέει: παιδιά, έχουμε τέτοιες διακρίσεις, λέει, στην Ελλάδα. Λέμε ναι, δεν ξέρουμε κάτι. Δεν υπάρχει προβολή. Άμα δεν υπάρχει προβολή, μην περιμένετε να έχουμε και αποτέλεσμα. Εμείς αυτό λέμε. Και τα ανακαλύψουμε ότι δεν έχουμε τίποτα. Δεν ξέρω τώρα και στο παγκόσμιο της Ρόδου κάποιος πρέπει να έχει έρθει. Δεν ξέρω αν θυμάμαι πριν είχε έρθει. Κάποιος είχε έρθει. Στην Κόρινθο που είναι δίπλα στην Αθήνα. Δεν ήρθε κάποιος να καλύψει, να δει τι γίνεται, πώς γίνεται κτλ. Οπότε το επόμενο σκέλος είναι, εφόσον ανεβάσουμε όλα τα υπόλοιπα, να κάνουμε και την προβολή του αθλήματος. Να δει ο κόσμος τι γίνεται, τι κάνουν. Χωρίς προβολή δεν πάμε πουθενά, είναι δεδομένο αυτό, και χάσαμε μεγάλη ευκαιρία για το κοινό στην Ελλάδα να γνωρίσει καλύτερα την πρακτική σκοποβολή μέσω του πανευρωπαϊκού. Είναι κρίμα και για τη δουλειά τώρα τόσων ανθρώπων, και για τους διοργανητές και για τους κριτές και για τους αθλητές, να γίνεται όλο αυτό και να μην υπάρχει ένα δίλεπτο αφιέρωσης για αυτόν τον αγώνα. Δεν ξέρω ποιος είναι υπεύθυνος για τις δημόσιες σχέσεις, για την προβολή, και αν προσπάθησαν και δεν βρήκανε πόρτες κλειστές. Αυτό δεν το ξέρω. Αυτό όμως είναι ομοσπονδιακό θέμα. Εκεί δεν μπορούμε να πούμε η ΕΤΕΠΣ φταίει, δεν φταίει. Ο Κελαϊδάκης δεν φταίει. Εκεί είναι καθαρά πώς προβάλλει η Ομοσπονδία μας το άθλημα αυτό. Και θεωρώ ότι εκεί ήταν το μεγάλο τους λάθος, ότι δεν προβλήθηκε ο αγώνας σωστά. Και ένα δεύτερο, αν θέλεις, μια που μιλάμε για λάθη, ότι δεν ενημερώθηκαν οι εταιρείες στα αεροδρόμια και οι αστυνομίες και τα τμήματα και φύγανε από εδώ 1.200 σκοπευτές ξένοι, οι οποίοι πήγανε στα αεροδρόμια, χάσανε πτήσεις,
γίνανε μανούρες ιστορίες μέχρι να φύγουν τα όπλα τους, άλλοι αυτόφορο, άλλοι συλλήψεις, άλλοι ο ένας ξέχασε, ο άλλος δεν έφυγε, ο άλλος, και δημιουργήθηκε ένα πρόβλημα. Κάτι το οποίο είχε γίνει το 11 στη Ρόδο. Ήταν οργανωμένο στο αεροδρόμιο, ήταν τέλεια όλα τα πράγματα εκεί πέρα. Τώρα εντάξει. Εδώ δεν ήταν ενήμερες οι εταιρείες πρώτα απ' όλα για τα τόσα όπλα που θα φεύγανε και τα αστυνομικά τμήματα μέσα στο αεροδρόμιο. Ναι. Οπότε πηγαίνανε όλοι οι σκοπευτές, φανταστείτε 1200 όπλα να πρέπει να φύγουν μέσα σε 2 μέρες με τα αεροπλάνα. Πώς θα φύγουν όλα αυτά τα όπλα, πού θα πάνε? Είναι ένα τρομακτικό νούμερο για την υπάλληλο του Γκισέ όταν έρχονται 10 Νορβηγοί και τις λένε έχουμε 30 όπλα μαζί μας. Παραλύει το σύμπαν. Δεν παίρνουν οι άνθρωποι πυρομαχικά μαζί τους, τα μοιράζουν εδώ γύρω-γύρω όπου βρούνε, αλλά το νούμερο των όπλων είναι τρομακτικό αν δεν έχουν ενημερωθεί. Τι ωραίες εποχές. Θέλεις κάτι να προσθέσεις? Όχι, δεν θέλω να προσθέσω τίποτα. Ωραία. Εγώ αυτό που θέλω, η επόμενη ερώτηση είναι, Χρήστο, ξεκινώντας πάλι από σένα, ποιο πιστεύεις ότι είναι το αποτύπωμα, γιατί ήσουν εκεί, είδες στον κόσμο του πανευρωπαϊκού στην τοπική κοινωνία. Γιατί πιστεύω ότι η προβολή μαζί με τον αθλητικό τουρισμό είναι αυτό το οποίο θα μας ανοίξει πολλές πόρτες. Συμφωνώ. Θα πάμε πάλι ότι δεν προβλήθηκες. Δηλαδή, εκεί που νίκησα εγώ το RPP, η γυναίκα δεν ήξερε καν που γίνεται το πανευρωπαϊκό. Το έμαθε, πήραμε μετάλλιο. Η τοπική κοινωνία, για μένα η Κόρινθος και το Λουτράκι είναι ιδανικό μέρος για τέτοιους αγώνες, δηλαδή είναι τουριστικός προορισμός. Εποφελούνται πάρα πολύ, δηλαδή όταν βγαίνουν 1500 σκοπευτές να κάνουν βόλτα, να πιούν ένα καφέ, και τζίρο κάνανε και αφήνανε και οπωσδήποτε. Θα πω πάλι τα ίδια, δηλαδή η προβολή και στην τοπική κοινωνία πρέπει να είναι πολύ καλύτερη. Δηλαδή να ξέρουν, να μάθει το άθλημα ότι τι γίνεται, τι κέρδος έχει η περιοχή. Υστερούμε πάρα πολύ σε δημόσιες σχέσεις, σε προβολή του αθλήματος. 3.500 άτομα ήτανε, 3.500 άτομα ήτανε μαζί με τους συνοδούς, όλοι αυτοί που ήταν στην Κόρινθο και στο Λουτράκι τις 20 μέρες αυτές του Πανευρωπαϊκού. Άρα και ο Δήμαρχος Λουτρακίου και ο Δήμαρχος Κορίνθου ξέρανε και ευχαριστηθήκανε και μπήκανε, επενδύσανε στο Γελαϊδάκι, γιατί αυτή είναι η επιτυχία του Γιάννη, ότι κατάφερε και τους έπεισε ότι αυτή η μεγάλη διοργάνωση θα γίνει έτσι σε συνεργασία με τις ΚΟΕ. Οι άνθρωποι δεν λυπηθήκανε, επενδύσανε πάνω σε αυτή την προσπάθεια και τελικά δικαιώθηκε ο Γελαϊδάκης. Ήρθανε 3.500 κόσμος, ήτανε off season, είναι οι τελευταίες μέρες της σεζόν, γιατί αν έρθετε ας πούμε στην Κρήτη μέχρι τέλος του Οκτώβρη είμαστε σεζόν. Αυτοί ήταν οι τελευταίες μέρες της σεζόν, άρα πήρανε μια πολύ μεγάλη τόνωση και το Λουτράκι και η Κόρινθος και το Κιάτο από όλο αυτό το συμβάν. Και μακάρι να μπορεί να γίνεται κάθε χρόνο κάτι τέτοιο. Άλεξ. Σαφώς τώρα είναι μεγάλη ευκαιρία να το εκμεταλλευτεί και να έχουμε συνεχώς ιδίου επίπεδου αγώνες. Αυτή είναι μια ευκαιρία η οποία πρέπει να την αρπάξουμε και να μην την αφήσουμε. Άρα λοιπόν τα όπλα στη φαρέτρα μας είναι ο αθλητικός τουρισμός με την προβολή του αθλήματος. Εγώ αυτό πιστεύω. Χρήστο, ποιους αθλητές ξεχώρισες στο πανευρωπαϊκό και από ξένους τι έγινες, οι οποίοι θα αφήσουν ελπίσεις ότι θα στο μέλλον... Εντάξει, οπωσδήποτε... Ο Γκροφέλ είναι σταθερή αξία πάντα. Εντάξει, οπωσδήποτε η πρώτη της κατηγορίας, του Καμένιτσε, Σέμπο. Το Πορνό δεν τον ήξερα. Ορίστε. Ο Σέμπο Βιράι. Ο Σέμπο Βιράι, εξαιρετική. Ο Αμερικάνος εξαιρετικός, ο Αρών στην Open. Αυτός που μου έκανε εντύπωση εμένα, το παίξιμό του δηλαδή,
και έριξε και 10% παρακάτω τα ποσοστά της στάνταρ, ήταν ο Καχίλα, ο Φιλιππινέζος. Καχίλ Βιράι, ναι. Αυτός είναι εμένα είναι μια καινούργια κατηγορία σκοποβολή. Φυσικά, με συγκρίνεις τα αποτελέσματά του με τα αποτελέσματα του Γκροφέλ, θα δεις ότι και αυτός θα έπαιζε λίγο διαφορετικά αν έπαιζε minor. Και θα δυσκολευόταν με τον Γκροφέλ, πιστεύω, αλλά για μένα το παιδί, γιατί παιδί είναι εξαιρετικό. Δηλαδή, τα κάνει όλα. Τα κάνει όλα και ταχύτητα. Δηλαδή, ευστοχία, ταχύτητα. Δεν ήμουν μπροστά μου, το έχουν πει. Ρίχνει ένα στάδιο και κάνει ένα χρόνο εξωφρενικό. Μαζεύονται οι κρυπές όλοι και κοιτάνε το χρονόμετρο. Και αρχινάνε split 0-12, 0-20, 0-20, 0-18, 0-17. Δηλαδή, έχω μείνει πάω, το κάνει ο κριτής Έλληνας χωρίς όπλο και το κάνει χωρίς να ρίχνει, το κάνει χειρότερο χρόνο. Δηλαδή, αυτά είναι για εμάς τους σκοπευτές, είναι εξαιρετικά να μπορεί να το δεις, να το διαπιστώσεις. Ακόμα και αν μην το δεις, θα δεις τους χρόνους στα στάδια που έχεις παίξει εσύ. Είναι φοβερή εμπειρία, ακόμα και αν δεν το έχεις διάσει. Ο μικρός αυτός είναι η νέα μορφή της πρακτικής σκοποβολής που εμφανίζεται παγκόσμια τώρα. Συμφωνώ, δηλαδή, αλλά άμα δεις όλοι οι σκοπευτές, δηλαδή ο δεύτερος στην production, ο Στέπαν νομίζω ήταν, έτσι παίζουνε. Στεπάν. Τρέχουν και πυροβολάνε όλοι, δηλαδή είναι πύραυλοι. Δηλαδή. Και πάλι εμείς, εντάξει, οι άνθρωποι είναι επαγγελματίες, αλλά με τον Αμερικάνο που μιλήσαμε λίγο, ξέρω εγώ, έλεγε ότι ο άνθρωπος είναι στρατιωτικός, κάνει μια υπηρεσία, δύο υπηρεσίες πάνω στο δείχνει τον κόσμο, πώς να ρίχνει φυσικά με το πιστόλι, και είναι πληρωμένα όλα από τον Αμερικάνικο στρατό. Προπονήσεις, το προπονητή του σκοπευτήριο, το όπλο, το αεροδρόμιο, τα ταξίδια του, όλα είναι πληρωμένα από τον Αμερικάνικο στρατό. Και φυσικά που βάλει την Αμερική και μεταφέρει και τεχνογνωσία στον Αμερικάνικο στρατό. Γιατί πάνω σε αυτό δουλεύει ο άνθρωπος. Και το σκλάβι και εμένα όλα μας είναι πληρωμένα, δεν έχουμε πρόβλημα. Πληρωμένα από τους χορηγούς της τσέπης σας. Όπως και εμένα. Μπορώ να πω ότι όλοι οι σκοπευτές στην πρωτοκλασσάτη είναι εντυπωσιακοί στο πώς παίζουν. Εγώ έπαιζα στην ομάδα με αυτόν τον Τζέρμαν, τον Ρομιτέλη. Ρομιτέλη. Έβλεπα ένα πολύ καλό σκοπευτή. Επειδή έπαιζε πίσω από μένα Ρωμανός, εγώ Ρομιτέλη αυτός, πίσω από μένα μέχρι να τακτοποιήσω, εγώ έβλεπα κάποιον να τρέχει να πυροβολάει, καλούτσικος. Στο τέλος τον είδα, λέω πολύ καλός σκοπευτής. Όταν τελειώνουμε, πάτε το μπράβο αγόρι μου, είσαι πάρα πολύ καλός σκοπευτής, θα συνεχίσεις έτσι. Δηλαδή, είναι φοβερή εμπειρία δηλαδή. Γελούσε άνθρωπο. Εντάξει, τον έβλεπες με τις γραμμιστικές του, με τις ταχύτητες του, εντάξει, ήταν ο πληρωμένος σκοπευτής, τι να πω. Δεύτερος ήταν νομίζω. Τώρα που μπαίνουμε στα στατιστικά και αρχίζουμε κι εμείς να πονηρευόμαστε, να βλέπουμε διάφορα πράγματα, βλέπουμε ας πούμε το νούμερο 1 που ήταν ο Καχίλ Βιράι και ο νούμερο 2 ήταν ο Ρακουζάν της ΕΖΕ. Δύο διαφορετικές γενιές σκοπευτών. Ο ένας καλός, σταθερός, γρήγορος, εύστοχος, ο άλλος υπερβολικά γρήγορος και ποινεί να κάνει τον καλύπτη τομής. Ο χρόνος του καλύπτει τις ποινές του. Πάμε στον Γκρουφέλ. Γκρουφέλ με Στεπάν. Στην production. Το ίδιο πράγμα ακριβώς. Παίζει ο Έρικ σταθερός, γρήγορος όπως πρέπει. Παίζει ο Στεπάν από πίσω πάρα πολύ πιο γρήγορα και ποινεί να κάνει, καλύπτεται από αυτό. Το ίδιο μαζεύεται και στην Ελλάδα. Σήμερα τα τρία παιδιά που έχουμε στην Open παίζουν πύραυλοι. Έχουν μπει στο καινούριο παιχνίδι της πρακτικής. Αυτό ακριβώς, ναι. Βλέπουμε τους στανταράδες. Τώρα αρχίζει ο Κουιμτζίδης, πιέζει, ανεβαίνει. Τι κάνει, βλέπει ότι ο χρόνος είναι περισσότερο καλύτερος από το να μείνει πίσω και να φέρει μια ευστοχία όλα α. Εδώ χρειάζεται και ένα δόμο στο σαραντάρι. Εδώ φαίνεται το σαραντάρι. Όλα χρειάζονται. Το πρόβλημα είναι ότι δεν θα τα πάρουμε ποτέ και δεν θα είμαστε ποτέ εισάξιοι με όλους αυτούς τους ανθρώπους και δεν θα έχουμε ποτέ επαγγελματική προσέγγιση εμείς πάνω σε αυτό. Όπως είδαμε,
παίξανε πολλοί Έλληνες σκοπευτές καλά. Όπως είπες ο Πουλακίδας. Έπαιξε ο Πουλακίδας πάρα πολύ καλά για κλασικάρι. Και ο Πενάδες παίξαν πολύ καλά. Μπράβο. Παίξανε οι τρεις οπενάδες μας πάρα πολύ καλά. Παίξανε οι τρεις ταταράδες μας πάρα πολύ καλά. Παίξαν τα παιδιά της production όλοι πάρα πολύ καλά. Και οι senior και οι κανονικοί. Όλη η ομάδα έπαιξε. Απλά δεν υπάρχει αυτό το κάτι της να σπρώξει λίγο ακόμα όλους αυτούς τους ανθρώπους. Δηλαδή, παίρνει ο Χατζιαντονίου μια ομάδα production και την πάει απάνω, την πάει όπου προσπαθεί. Δεν μπορούμε να συγκριθούμε. Μα δεν φτάνει ένας Χατζιαντονίου, δεν φτάνει ένας Τυράκης, δεν φτάνει ένας Κλάβης. Θέλει μια προσπάθεια, μια βοήθεια. Ο ένας έχει, συγγνώμη λίγο, ο ένας έχει τον Αμερικάνικο στρατό από πίσω, άλλος έχει ολόκληρη συζήτηση από πίσω, το άλλος έχει την... Δηλαδή, αυτοί είναι επαγγελματίες. Και εσύ, άμα σηκωνός να είσαι, εμείς είμαστε και γέροι. Εγώ είμαι γέρος, είσαι νέο παιδί. Λοιπόν, αν πάει ο Άδης και του πούνε, κάνεις 8 ώρες προπόνηση, ρίξεις όσα ψήγκα θέλεις, λοιπόν, θα τους χτυπήσει τα ίσα, πιστεύω. Σε όποιον να το πούνε. Μα αυτό λέω, ότι φτάσαμε πια, δεν πάμε με ευχολόγια. Λέμε stop, παιδιά. Εδώ, να τα ποσοστά μας, έτσι βγήκαμε, έτσι ανεβήκαμε, έτσι περνάμε. Χρήστο, εγώ θέλω να πω ότι ο Αμερικάνικος στρατός δεν χαρίζει κανένα τίποτα, έτσι. Δηλαδή, προκειμένου να του έχουν αυτές τις χορηγίες, σημαίνει ότι ο άνθρωπος έχει περάσει με άλλες εξετάσεις. Το ίδιο και αυτός που έχει χορηγό της ΕΖΕ. Δηλαδή, πρέπει να φτάσει σε ένα επίπεδο προκειμένου να ανοίξουν όλες οι πόρτες διάπλατα. Εμείς και στο επίπεδο αυτό να φτάσουμε, πάλι οι πόρτες κλειστές θα είναι. 6 χρονών σκοπευτής είναι παρεμπιπτόντως, έτσι. 6 χρονών. Το Σαρών, το οποίο το θυμάμαι. 6 χρονών σκοπευτής. Άμα είσαι ταλέντο, Χρήστο, άμα θα διαβάσεις, γιατί διάβασα προχθές τον Καλίλ, πώς ξεκίνησε και τα λοιπά. Φυσικό ταλέντο έχει αποδειχθεί ότι είναι. Δεν είναι, ξεκίνησε έτσι για πλάκα airsoft, στην ηλικία 10, 11, 12 χρονών, έπιασε μετά πιστόλι, άρχισε να ρίχνει τοπικά πρωταθλήματα, άρχισε να βγαίνει λίγο πιο έξω και το εκμεταλλεύτηκε. Αλλά γενικώς οι Φιλιππινέζοι τα τελευταία 40 χρόνια έχουν παράδοση στην πρακτική σκοποβολή. Μην ξεκινήσουμε με τον Τζέτρο Διονύσιο που πήγαινε στην Αμερική και τους μάζευε τα κύπελα τέλη τη δεκαετία του 80 και έρχεσαι στην 90. Οι άνθρωποι φύγανε και αφήσανε εδώ κουτιά με σφαίρες. Ναι. Ήρθανε το 11, μας αφήσανε παλέτες στις σφαίρες. Δεν αυτά μην τα λες ρε Γιάννη. Αυτά μην τα λες. Μην τα λες ρε Γιάννη. Μην τα λες. Θα σε πλακώσει η ασφάλεια να πούμε. Τι να με πλακώσει για σφαίρες που με αφήσανε οι ξένοι και που δεν μπορούσα να τις πάρω γιατί δεν μπορούσα να τις πάρει αγοράς έχεις. Άσε που είναι και να πω από μένα. Αυτό έχει το επίπεδο της σκοποβολής, τώρα πρακτικής σκοποβολής έχει πάει σε άλλο επίπεδο. Δεν το συζητάμε. Ειδικά τώρα τα νέα τα παιδιά στην Open έχουν ξεφύγει. Πάνε μακριά. Κυνηγάνε χρόνο και προσπαθούν να μαζέψουν όσο το δυνατόν περισσότερο πόντους. Το ίδιο και στάνταρ. Βέβαια η στάνταρ ανέκαθεν ήταν μια κατηγορία γρήγορη. Πάντα ήταν γρήγορη κατηγορία. Γιατί εγώ όταν είχα δει την πρώτη φορά τον Μάριο, τον Γνέριγκερ στην Αυστρία να παίζει στάνταρ, λέω, τι κάνει ο τύπος, λέω, με τι ρυθμό ρίχνει, λέω, με το 40, είχαμε γυρίσει τα μάτια μας. Πρώτη φορά που είχαμε στο εξωτερικό και βλέπαμε πώς παίζουν στανταράδες. Ειδικά στα κοντινά τα στάδια, η στάνταρ έχει πολύ μεγάλο πλεονέκτημα από όλες τις κατηγορίες. Το παιχνίδι είναι πλέον διαφορετικό. Ο καθένας παίζει βάσει των δυνατοτήτων του. Ο Γκροφέλ παίζει με ένα σταθερό ρυθμό, ξέρει πότε να αγκαζώσει, ξέρει πότε να σταματήσει, ξέρει πώς θα το κάνει το παιχνίδι του. Είναι πλέον στρατηγική για τον Γκροφέλ. Αλλά οι άλλοι γκαζώνουν έως εκεί που δεν πάει, ώστε και ποινή να έχουν και δέλτα να έχουν, το καλύπτουν με τον χρόνο τους. Εντάξει, α δούμε. Τώρα προπόνηση. Ό,τι είναι το α και το ω είναι η προπόνηση. Και η σωστή καθοδήγηση και να μην παίρνουν και πολύ αέρα τα μυαλά μας. Να τα λέμε εδώ ακριβώς το ίδιο κάνουμε. Και εδώ σήμερα είπαμε οι τρεις οπενάδες οι δικοί μας φεύγουν βολίδα. Ναι. Δεν τους ανακόπτει τίποτα. Καλό είναι τώρα αυτοί και οι τρεις ανθρώποι να βοηθηθούν, θα πάνε ένα επίπεδο πάνω. Κάτσε μην μείνουν δύο. Με κάποιο τρόπο. Κάτσε μην μείνουν δύο. Πώς? Κάτσε μην μείνουν δύο. Μπα. Όχι. Δεν θα μείνουν δύο, μην ακούς τίποτα, θα προχωρήσουν όλα μια χαρά, δεν έχει πρόβλημα.
Χρήστο, να ξεκινήσω πάλι από σένα. Πώς σου φάνηκε η απουσία γυναικών από την εθνική αποστολή, με δεδομένο ότι πήραμε και χρυσό? Εντάξει, οι γυναίκες υπήρχαν, έτσι. Δηλαδή, η Ιταλική ομάδα, Πολωνική ομάδα, Γαλλική, οι γυναίκες υπήρχαν. Ελληνίδες δεν υπήρχαν. Αυτό είναι η εθνική μας αποστολή. Εντάξει, όταν έχεις βάλει ένα όριο, ξέρω εγώ τι, δεν προωθείς την Κολοκαροπούλου, που είναι ο παιδί και το αγαπάει και τρέχει. Δεν έχεις βάλει, ξέρω, δεν έχεις βάλει εθνική την Αλεξίου, που ήταν αναμενόμενο να φέρει κάτι, να κάνει ένα καλό αποτέλεσμα. Έπειτα, οι γυναίκες γενικά στην Ελλάδα δεν ασχολούνται και ιδιαίτερα με το άθλημα. Έχουμε ένα θέμα εκεί πέρα. Εντάξει, για μένα ήταν αναμενόμενο να μην έχουμε, αλλά πρέπει να προωθούν περισσότερο και σε επίπεδο εθνικής και σε επίπεδο μεγάλων διοργανώσεων για να αυξήσουμε το ποσοστό. Ας πούμε, μου λένε πόσες γυναίκες έγινε που θέλουν να έρθουν ορισμένες ερωτήσεις. Λες, εντάξει, έχουμε και πρωταθλήσεις, κάτι γίνεται. Έχουμε κόσμο. Αλλά γενικά έχουμε ένα μειονέκτημα, ασχολούνται πολλές γυναίκες με το άθλημα. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να μην έχουμε και τις συμμετοχές. Χωρίς κάποια ευθύνη είχε, ξέρω εγώ τι, για την εθνική ομάδα κτλ. Για το πώς οργανώθηκε, ποιοι πήγαν εκεί πέρα. Ένα γενικότερο το πρόβλημα της Ελλάδας με τις γυναίκες. Όπως και με τα junior, εντάξει. Τώρα αρχίζουν μπαίνουν junior στο παιχνίδι. Με τα junior υπάρχει και ένα θέμα με την νομοθεσία. Έχουν κάνει τους συλλόγους δηλαδή, να πληρώνουν μια περιουσία για να μπορούν να έχουν junior στη σύνδεσή τους. Θέλουν προπονητές, θέλουν αυτό, θέλουν. Δηλαδή ουσιαστικά είναι υποδιωγμόν τα junior. Στην πρακτική σκοποβολή τουλάχιστον. Με βάση τις υποχρεώσεις που υποχρεώνουν τους συλλόγους να έχουν παραπάνω έξοδα. Δηλαδή για να έχουμε 2-3 junior στο σύλλογο πρέπει να πληρώνουμε 1.500 ευρώ το χρόνο, δεν ξέρω πόσα τα λογιστικά τα ξέρει. Το εξάμηνο για προπονητή, ναι, εντάξει, αυτό θαρώ δεν είναι απόφαση ελληνική. Πρέπει να είναι κάποια απόφαση. Αυτά τα ακούω τζάπα, ρε Άλεξ. Εδώ πέρα κάνουμε ό,τι γουστάρουμε παντού. Αυτά τα ακούω τζάπα. Αν θέλουν να το προωθούν, αν θέλουν να το προωθούν. Το ποσό το καθορίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση, δηλαδή βάλει 20 ευρώ. Ναι, αλλά δεν είναι κάτι κακό. Δεν είναι κάτι κακό. Κακό δεν είναι, αλλά πλήρωσε 1.500 ευρώ για να έχεις το εξάμηνο για να έχεις ένα junior ή 2 junior στο σύλλογο. Τα θέλεις? Δεν ξέρω αν τα θέλεις. Δεν μιλάω για ένα σύλλογο σαν την Έλληνες που είναι μεγάλος, σκέφτεσαι υπάρχουν και μικροί σύλλογοι. Απ' την τέλος που πιάσαμε τα junior τώρα. Οι γυναίκες είναι μια ιδιομορφία. Εντάξει, πιστεύω ότι είναι πολύ καλές εκεί όταν ασχοληθούν, αλλά γενικά, δηλαδή, εγώ ξέρω μία-δύο γυναίκες στην Ελλάδα να κάνουν δράση, ας πούμε. Οι γυναίκες είναι πιο έξυπνες από εμάς. Αυτό είναι σίγουρο. Λέει, τα χρήματά μας αυτά, τα χρήματά μας που θα ρίξουμε για τις σφαίρες, ας τα καταναλώσουμε πάνω μας ή σε κάτι άλλο. Γιατί δεν πρόκειται να διακριθούμε, πάντα θα μας έχουν υποδιωγμόν, πάντα θα μας έχουν πεταμένες, οπότε ποιος ο λόγος να επενδύσω, συγγνώμη, δεν επενδύω, τα ρίχνω πάνω μου, πάω τη βόλτα μου και τελειώνει. Και αυτές οι λίγες δηλαδή που είχαν μείνει, ειδικά στην Open που ξέρω ας πούμε. Η απογοήτευση εγώ την είδα και στην μία απογοητεύεται και φεύγει. Μία απογοητεύεται και φεύγει. Εκεί τώρα τι να πεις. Τα μιλήσαμε 1, 2, 3, 5, δεν γίνεται. Δεν μπορώ εγώ να αλλάξω τον κόσμο. Μια γνώμη έχω και την εκφέρω. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Καλά, τώρα να λέμε και την αλήθεια. Τώρα και στο εξωτερικό οι γυναίκες ακολουθούν όλους τους αγώνες. Πάνε παντού, πάνε στο εξωτερικό. Δηλαδή είναι αθλήτριες, τρέχουν, ασχολούνται με αυτό το πράγμα αποκλειστικά. Είναι χορηγούμενες, είναι διαφορετικά. Κάτι το οποίο δεν το έχουμε στην Ελλάδα. Να τα λέμε και αυτά. Οπότε εντάξει, είναι απόφαση του καθενός κατά πόσο θα ασχοληθεί. Απλά τα πράγματα. Όμως, Άλεξ, θα έπρεπε να έχουμε και ένα παραθυράκι με χαμηλότερα ποσοστά απογευμένου, να έχουμε μια αντιπροσώπευση. Συμφωνώ. Συμφωνώ σε αυτό. Δεν μπορεί τώρα μια γυναίκα να έχει το ποσοστό του πρώτου άντρα αθλητή, του πρώτου αθλητή. Αλλιώς θα έρθει ο Κάρλο και θα τα φτιάξει όλα. Γιατί δεν μπορεί να είσαι εθνική αποστολή και να μην έχει καμία γυναίκα μέσα. Μάρκο.
Έτσι, να διαβάσω κάτι από τον κύριο Κακογιάννη που λέει να διορθώσω τον Γιάννη, αστυνομία σε όλα τα σημεία εισόδου-εξόδου καθώς και εταιρείες ήταν πλήρως ενημερωμένοι έγκαιρα. Έτσι, να διαβάσουμε. Άρα δηλαδή όλοι οι Ευρωπαίοι σκοπευτές που γράψανε ότι έγινε μπάχαλο στο Ελευθέριος Βενιζέλος, το γράψανε έτσι. Δεν λέει αυτό, Αδαμοσάδος λέει ότι ενημέρωσε η Ομοσπονδία, η ΕΤΕΠΣ, η Οργανωτική Επιτροπή, ότι αυτό καταλαβαίνω δηλαδή εγώ, ότι είχαν ενημερωθεί οι άπατες, προκειμένου αυτοί οι άπατες δεν κάνουν σωστά τη δουλειά που έπρεπε να κάνουν λόγω του γεγονότος ότι ήταν Κυριακή, δεν ξέρω για ποιο λόγο, ανέβησαν και δημιούργησαν αυτά τα προβλήματα. Για να δώσουμε και ένα δίκιο στον Κακογιάννη, η ερμηνεία που δίνει το κάθε αστυνομικό τμήμα, το κάθε αστυνομικό όργανο στον νόμο είναι λίγο παράξενη. Μάλλον πρέπει να τα πάρουν στη σχολεία αυτά. Δεν ξέρω κάτι πρέπει να κάνουν για το πώς ερμηνεύουν τον νόμο. Δηλαδή, παντού αυτό το πρόβλημα. Παντού. Το ξέρω. Το θέμα τι να κάνει και ο Κακογιάννης, ας πούμε, αν το τάδε όργανο τους πήρε και τους πήγε με νόμιμα χαρτιά, αλλά τους πήγε στο τμήμα. Πήγαν στην Ακρόπολη και τους πήγαν στο τμήμα. Με νόμιμα χαρτιά. Σουηδία δεν κάνω λάθος. Σουηδοί ήταν αυτοί. Φιλανδοί ήταν οι προχθεσινοί που μείνανε στα αεροδρόμια. Όταν δεν μπορούν να ελέγξουν μια άδεια, δηλαδή έχουν πες το στα περιπολικά κομπιούτερ, αυτά, ασύρματη επικοινωνία και τους πάνε στο τμήμα. Τι να σου κάνει κι αυτό. Έχουμε την παθογένεια σαν κράτος. Δεν μπορούμε να το λύσουμε αυτό εμείς, φαντάζομαι. Ναι, όχι, και δεν είναι και αρμοδιότητά μας. Εγώ απλά διαβάζω όλα αυτά που γράφουν στην επίσημη σελίδα του Πανευρωπαϊκού και στην ανεπίσημη σελίδα του Πανευρωπαϊκού, γιατί υπάρχουν δύο σελίδες. Τη μία την έχει κάνει ο Έλλη που είναι στον ΤΑΜΠΛΑ και την άλλη την κρατάμε ο Κελαϊδάκης υπό την εποπτεία της ΣΚΟΕ. Και στα δύο έχουν πει ανθρώποι και γράφουν τα προβλήματά τους. Εγώ δεν λέω ότι φταίει άμεσα η ΕΤΕΠΣ ή οποιοσδήποτε. Εδώ λένε αυτοί, δεν ενημερώθηκαν οι εταιρείες, οι ενημερώθηκαν, οι βγήκαν, οι δεν βγήκαν, οι αστυνομικοί, στην κυριολεξία όμως οι άνθρωποι, οι Ευρωπαίοι που ήρθανε, ταλαιπωρηθήκανε και χαλαστήκανε. Και εδώ παίρνω ότι πριν από ένα μήνα ανέβηκα στη Σερβία, που είναι μια πρωτόγονη χώρα σε σχέση με εμάς. Και δηλητηριάστηκα. Έφαγα κάτι το οποίο με πείραξε. Και φτάνουμε να φύγουμε, δύο σκοπευτές. Και φτάνουμε στον Κισέ και του λέω, σας παρακαλώ, έχω πρόβλημα. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ειδοποίησαν ένα αστυνομικό, ήρθε εκεί που ήμασταν, πήρε όλα τα χαρτιά μου, με έλεγξε, ανέβηκε, κατέβηκε, μου φτιάξε όλα μας τα χαρτιά, μου τα παρέδωσε, με πήρανε και με πήγανε στο αεροπλάνο, μέχρι το διάδρομο. Πού? Στη Σερβία. Εδώ με τόσους χιλιάδες σκοπευτές μπορούσε η διαδικασία να είναι, θεωρώ, απλούστερη. Αφού είναι, δηλαδή είναι ένα συγκεκριμένο πράγμα που γίνεται εκατοντάδες φορές. Ποιο είναι το όπλο σου? Αυτό. Έχεις πυρομαχικά? Όχι. Πέρασε. Δώσ' μου τα χαρτιά σου, δώσ' μου τις άδειές σου. Έγινε ένα μπάχαλο. Πείτε στα ίντερνετ να τα διαβάσετε, δεν τα λέω εγώ. Οι Ευρωπαίοι τα λένε. Εγώ δεν έχω καμιά σχέση να βγω και να κατηγορώ κάποιον ότι ενημέρωσε ή δεν ενημέρωσε. Ούτε το λέω μείον. Όταν όμως μετά από τόσο μεγάλη επιτυχία του πανευρωπαϊκού φτάνουν οι άνθρωποι να φύγουν και να δημιουργείται όλο αυτό, εκεί είναι ένα πρόβλημα που σε περίπτωση μελλοντικού αγώνα καλό θα είναι να το προβλέψουμε, να φτιαχτεί και αυτό και να μην έχουμε πρόβλημα. Σε 2 χρόνια έχουμε παγκόσμιο καραμπίνα, οπότε... Όχι, του χρόνου το έχουμε. Του χρόνου είναι? Ναι, το 24 νομίζω. 24, ναι, το 24 είναι. Ναι. Οπότε πάλι θα έχουμε πρόβλημα σε αυτό. Ας το δούνε από τώρα να το προετοιμάσουν. Άλεξ, κάτι να προσθέσεις? Τίποτα, θεωρώ ότι... Να είπαμε όλα, δεν είναι κάτι παραπάνω. Πριν περάσω στην τελευταία ερώτηση, θέλετε κάτι άλλο να προσθέσετε για το πανευρωπαϊκό? Θεωρώ τα έχουμε αναφέρει όλα. Τώρα κάτι μας ξεφεύγει και τα λοιπά, δεν θα μας έγραφε κάποιος κάνα σχόλιο, κάτι πίσω. Εγώ αυτό που θέλω να υπενθυμίσω είναι ότι εδώ δεν δικάζουμε κανέναν. Εδώ είμαστε μια παρέα να συζητήσουμε, να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα και να μοιράσετε την εμπειρία και τις γνώσεις σας στους υπόλοιπους σκοπευτές οι οποίοι μας παρακολουθούν. Τώρα, τελευταία ερώτηση ξεκινώντας από τον Χρήστο. Χρήστο, σχέδια για το μέλλον. Καταρχήν να έχουμε την ηλικία μας, γιατί στην ηλικία μας πρώτα αυτό κοιτάς, που έλεγε ένας φίλος,
Λέω, άντε τώρα πάμε για το επόμενο. Ο στόχος σου να είσαι ζωντανός, μου λέει, στο επόμενο. Κοίταξε. Ναι. Δεν έχω πιάσει όπλο. Εδώ και είναι πρωτοφανές. Μετά από το Πανευρωπαϊκό δεν έχω πιάσει ακόμα όπλο. Αύριο θα ανέβω στο σκοπευτήριο. Πιστεύω ότι ο στόχος θα είναι το επόμενο Πανευρωπαϊκό, το επόμενο Παγκόσμιο, γεροί να είμαστε. Και ακόμα και αν δεν πετύχουμε και τίποτα, δεν είμαστε στα μετάλλια, δεν είμαστε στο ένα άλλο, αυτή η προσπάθεια μας δίνει ένα κίνητρο να βελτιωθούμε σαν άτομα. Ακόμα που λένε, που είπαν κιόλας, είσαι 62 χρονών, τι παράδειγμα δίνει για να δει κάποιο το άθλημα. Εγώ πιστεύω ότι και 62 χρονών και 70 χρονών είναι ένα κίνητρο για κάποιον που είναι στην ηλικία 50, 52, 42, ότι μπορεί να έχει αποτέλεσμα στη σκοποβολή και ό,τι ηλικία και να έχει. Οπότε ο στόχος μας είναι να είμαστε υγιείς, να παίζουμε καλά και ό,τι μας βγει. Φυσικά θέλω να παίξω και ένα καλό ελληνικό πρωτάθλημα. Γιατί ελληνικό καλό δεν έχω παίξει. Θέλω να το παίξω αυτό και θέλω να πάω καλά και στο ελληνικό, στην overall. Λοιπόν, αυτή είναι η στόχη μας. Εντάξει. Γιάννη. Εμένα το πανευρωπαϊκό, ενώ μου άρεσε, με προσγείωσε. Δηλαδή, με έκανε λίγο να σκεφτώ κάποια πράγματα, να τα δω λίγο πιο επαγγελματικά. Να πω ότι στα 58 μου μπορώ ακόμα, μπορώ να χάσω κιλά, μπορώ να αθληθώ λίγο, μπορώ να γρηγορέψω, μπορώ να κάνω κάποια πράγματα και όπως έχω πει εκατοντάδες φορές, η πρακτική σκοποβολή, επειδή παίζουμε όλοι σε έναν αγώνα, ο καθένας το παίζει με ένα δικό του τρόπο, άρα πρέπει πρώτα να ξεπεράσεις τον εαυτό σου και μετά όλους τους άλλους. Άρα πάντα τα βάζεις με τον εαυτό σου. Οπότε εμένα η πρακτική με κρατάει ζωντανό, με κρατάει να μπορώ να παίξω, να θέλω να παίξω. Έχω την ίδια θέρμη και όρεξη που έχω όταν πρωτομπήκα μέσα στη σκοποβολή. Στο γραφείο. Και έχω δύο πράγματα. Έχω το παρελθόν μου που έχω μαθητές, φίλους, γνωστούς, κολλητούς, σκοπευτές τον κόσμο γύρω μου και τι ευελπιστώ, ότι στο επόμενο πανευρωπαϊκό, γιατί δεν παίζω καραμπίνα, οπότε ασχολούμαι μόνο με αυτό, θα προσπαθήσω να κάνω τα πάντα. Τώρα μπήκα και στο PCC, όπως θα μπουν και πολλοί άλλοι Έλληνες σκοπευτές, ανοίγει ένα καινούριο κεφάλαιο, είμαστε και εκεί πρωτόγονοι και θεωρώ να ανοίξει, γιατί κλειστό το βλέπω. Ναι, εντάξει. Θα μας δώσει όμως μια επιπλέον ευχαρίστηση και θα τη βρούμε τη λύση. Όσο υπάρχουν παράβολα, οι πόρτες θα ανοίγουν. Όταν θα φύγουν τα παράβολα, οι πόρτες κλείνουν. Από τη στιγμή που θα βρούμε τρόπο να εισπράττουμε παράβολα, οι πόρτες όλες θα ανοίξουν. Μπορεί να αργήσουν λίγο, μπορεί τα τμήματα να μας κάνουν πρόβλημα, αλλά όλα θα ξαναπάρουν το δρόμο τους μετά από λίγο καιρό. Άλεξ. Να πω κάτι για το PCC, συγγνώμη λίγο. Το πρόβλημα δεν είναι στα τμήματα, το πρόβλημα είναι στη ΣΚΟΕ. Δεν έχει βάλει κύκλο να παίξουμε δηλαδή αγώνες, δηλαδή τα έχουμε τα όπλα και τα βλέπουμε στο σύλλογο. Τέλος πάντων. Ωραία, δεν είναι. Γρίνιαξε τώρα που μπορείς. Ωραία, δεν θα το βλέπεις. Δεν θέλω να το κρύψω. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι τόσα χρόνια ρίχνω αγώνες και τα λοιπά. Έλεγα σιγά σιγά μετά το πανευρωπαϊκό αυτό λίγο να αραιώσουμε. Τέλος πάντων μπαίνουμε σε άλλους μπελάδες τώρα. Αυτά τα 2 χρόνια αυτός ο υγιής ανταγωνισμός που είχαμε αναμεταξύ μας, εγώ, Βογιδρούκας, Παπαφλωράτος, Κουιμτζίδης, μια τετράδα η οποία στην κατηγορία στάνταρ έχουμε ξεφύγει πολύ μπροστά σχέση με τους υπόλοιπους αθλητές. Μας έφερε μια πολύ καλή θέση, την τρίτη θέση, να πάρουμε ένα χάλκινο μετάλλιο ομαδικό στάνταρ. Έχουμε βάλει σκοπό να το συνεχίσουμε αυτό το πράγμα. Θα παλέψουμε, θα δυναμώσουμε, θα ανεβάσουμε και άλλο το επίπεδο. Έχουμε σκοπό να ακολουθήσουμε κάποιους μεγάλους αγώνες μέσα σε αυτό το διάστημα των 3 χρόνων. Καλώς ηχόντων των πραγμάτων, να είμαστε καλά, υγεία να έχουμε, ώστε στο επόμενο πανευρωπαϊκό, γιατί τώρα το παγκόσμιο πέφτει λίγο μακριά, η αλήθεια είναι
Δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Ξενιτευόμαστε, πηγαίνουμε στην Νότια Αφρική για 20 μέρες, για 15 μέρες τα λοιπά. Αλλά σκοπός μας είναι στο επόμενο πανευρωπαϊκό να πετύχουμε κάτι καλύτερο. Μας άρεσε πάρα πολύ αυτό που έγινε. Μας άρεσε πάρα πολύ που στηθήκαμε δίπλα στην Τσεχία και στην Ιταλία. Δύο κορυφαίες ομάδες. Σκοπός μας είναι να μικρύνουμε τη διαφορά και να τους πλησιάσουμε ακόμα περισσότερο και να τους προσπεράσουμε. Γίνεται, όχι ότι δεν γίνεται. Εγώ το λέω εδώ και 20 χρόνια. Δεν είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το πετύχουμε. Το πετυχαίνουμε, μπορούμε να τους περάσουμε. Δεν έχουν κάτι άλλο. Και αυτοί οι αθλητές είναι και εμείς μπορούμε να γίνουμε αθλητές. Απλά τα πράγματα. Οπότε σκοπός μας είναι η Αγία Τετράδα αυτή να μπορέσει να εξελιχθεί και να πετύχουμε κάτι καλύτερο και να οριμάσουμε. Σας εύχομαι τα καλύτερα για το μέλλον. Εγώ να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που με τιμήσατε με την παρουσία σας, τρεις μεγάλους σκοπευτές, στο Just Enough Shooter live streaming, το οποίο θα είναι και το τελευταίο από Γερμανία. Δεν ξέρω αν θα συνεχιστεί στην Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ από καρδιάς και εύχομαι από εδώ και πέρα όλα double alpha, όχι μόνο στους σκοπευτές αλλά και στους ίδιους σας. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.